Και είμαστε live στο YouTube. Live στο YouTube. Τέλεια. Live από Ασουνσιόν, Παραγουάη. Ξεκινάει άλλο ένα live. Είχαμε πολύ καιρό να κάνουμε live, να το πούμε αυτό. Το ξεχνάμε συνέχεια, είναι η αλήθεια. Αλλά επανερχόμαστε δρυμύτεροι τώρα που έρχεται και το καλοκαίρι της Ευρώπης τουλάχιστον, γιατί εδώ που βρισκόμαστε είναι ο χειμώνας. Θα μπούμε και στα υπόλοιπα. Θα μπούμε, ναι, να μην μπούμε. Ωραία, θα πατήσουμε τώρα κλικ, γιατί θα κάνουμε live ταυτόχρονα. Ξεκινήσαμε με YouTube και πάμε τώρα σε όλες τις πλατφόρμες. Η εκλεκτή του YouTube, πατάμε όμως και Facebook, live, TikTok, Instagram. Έχουμε πάρα πολλά. Ωραία, πολύ ωραία. Είμαστε live λοιπόν, είμαστε live για άλλη μια φορά. Εντάξει, κρέμονται κάτι ρούχα από πίσω, πάνω. Είμαστε πολύ alternative. Πετσέτες, πράγματα. Είναι γιατί στεγνώνουνε. Βάλαμε την πύλη, δεν υπάρχει απλόστρα. Είναι χειμώνας. Βρισκόμαστε στην Ασουνσιόν, βρισκόμαστε στην Παραγουάη και είναι χειμώνας. Επισήμως βρισκόμαστε σε χειμωνιάτικο μέρος. Κάποιοι μας ρωτούσαν, ρε παιδιά, όλο καλοκαίρι. Όχι, περάσαμε και από το χειμώνα εδώ πέρα. Μπορεί να γίνει κατά λάθος και να μην το είχαμε σχεδιάσει, αλλά είναι χειμώνας. Εδώ που τα λέμε το σχεδιάσαμε, ρε φίλε. Το είχαμε συζητήσει αφού είχαμε κλείσει τα εισιτήρια όλα από πριν. Τώρα κρυώνεις δηλαδή εσύ? Με το air condition δεν κρυώνω. Στους 30 βαθμούς το είχαμε τόση ώρα. Έχουμε σκάσει κιόλας, έτσι. Ναι, έχουμε σκάσει. Μόνο... Αλλά μέσα στο σπίτι έξω θέλει και ζακέτα. Εντάξει, εντωμεταξύ μέσα στη μέρα, να πούμε την αλήθεια, ότι φτάνει πολλές φορές 25 βαθμούς και κάνει καλό καιρό, δηλαδή ήλιο. Τι χειμώνας είναι αυτός? Χειμώνας από την Παραγουάη. Όπως θα έλεγαν. Αυτή είναι έκφραση της Βραζιλίας, έτσι, όταν λένε ότι είναι κάτι ψεύτικο. Όπως λέμε εμείς κινέζικο στα ελληνικά, αυτό είναι κινέζικο, λέμε, ας πούμε, όταν είναι κάτι ψηλό κακοφτιαγμένο. Αυτοί λένε είναι από την Παραγουάη, γιατί έχει φήμη, ας πούμε, η Παραγουάη ότι κάνουν πολλές, ας πούμε, μούφες. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Απλά έχουν πολύ καλή τεχνολογία, πολύ καλή αγορά. Έχουν και μαϊμούδες, σίγουρα. Έχουν και μαϊμούδες. Αμπίμπας και τέτοια σίγουρα έχουν, άμα ψάξεις, αλλά εντάξει. Ciudad del Este είναι σίγουρα μια πόλη που μπορεί κάποιος να πάει να κάνει γερά ψώνια και άμα είναι στη Λατινική Αμερική θέλει να κάνει κάποια ψωνάκια. Σίγουρα η Παραγουάη είναι καλή επιλογή. Εμείς που έχουμε πάει από Παραγουάη? Σε πολλά μέρη έχουμε πάει. Έχουμε δει για Ρίκα, Ciudad del Este, Μπικουί, ή τα Κουρουμπίδια, La Cordillera, Φιλαδέλφια πάνω στο Τσάκο. Αυτά. Ναι, πάνω κάτω αυτά είναι έτσι, Σαν Μπερναντίνο. Κάποιος μας έκανε invite να κάνουμε και co-host. Κοίτα να δεις, είμαστε πολύ δημοφιλείς και θέλουν να βγούμε μαζί να συζητήσουμε ταυτόχρονα. Αλλά ένας άνθρωπος δικό μας live. Ναι. Ένας φορά, ρε παιδιά, εντάξει, είπαμε. Θα το κάνουμε και κανένα co-host κάποια στιγμή. Απλώς είχαμε κάποιες περιπέτειες πρόσφατα και δεν μας βγήκε πολύ καλά αυτό. Άμα κάποιος ξέρει, ρε παιδιά, έχει καμιά συμβουλή για να μπορέσουμε να κάνουμε πιο εύκολα, πιο άνετα έτσι κανένα live με άλλα άτομα ταυτόχρονα, πείτε μας για να το ξέρουμε. Γιατί εμείς είχαμε κάποιες έτσι, ας πούμε, κακοτυχίες, πώς να το πούμε. Αυτό είναι το Facebook που μόνο μας τρεις μας βλέπουν. Γιατί είναι όλες τις άλλες πλατφόρμες. Δεν είμαι σίγουρος. Πάντως, εδώ μας έστειλε ο Αλέξανδρος. Γεια σου, Αλέξανδρε. Μπάισα πάει πορά. Ο Αλέξανδρος μας έστειλε ότι είναι η χώρα του πατέρα του, η Παραγουάη. Πετεή Πακοβά. Είχες πει Αλέξανδρος, έτσι? Ναι, είχε πει ο Αλέξανδρος ότι το μόνο που ξέρει είναι το Ιππορά. Δεν μιλάει πορτογαλικά, πήγα να πω. Παραγουανά, ισπανικά και γουαρανί είναι. Πού είστε και πόσο θα μείνετε εδώ, μας ρωτάει η Έλληνα. Έλληνα, βρισκόμαστε στην Ασουνσιόν, στην Παραγουάη και θα είμαστε πολύ σύντομα στην Ευρώπη γιατί θέλουμε να αποδημήσουμε από αυτά τα κρύα εδώ πέρα που έχουν πιάσει. Πάντως, Νίκη, που ρωτούσες προηγουμένως για το live, έχω την εντύπωση ότι το Facebook είναι αυτό εδώ, αλλά μπορεί να κάνω λάθος. Αυτό είναι το TikTok. Εσείς είστε το TikTok. Όχι, αυτό είναι το Instagram. Εδώ είναι το Instagram. Πώς λέει, μας έχει κάνει πώς γιατί δεν χρησιμοποιούσε το application. Τρελά πράγματα. Και το Facebook τι έχει πάθει, έχει μπαγκάρει. Είναι ασυνήθιστο αυτό, έτσι. Είναι σούπερ ασυνήθιστο, δεν βγάζει νόημα εδώ. Ναι, κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα. Δεν τους κλείσουμε, να τους ξανανοίξουμε. Στο YouTube επίσης έχουμε και 2 άτομα αυτή τη στιγμή. Μπράβο, YouTube. Ναι, θα πάτε καθόλου προς Ουρουγουάη, μας ρωτάνε εδώ στο TikTok. Όχι, έχουμε πάει στην Ουρουγουάη. Μείναμε 2,5 μήνες στο παρελθόν. Έχουμε επεισόδια στο YouTube. Να πούμε την αλήθεια, δεν μας άρεσε πάρα πολύ η Ουρουγουάη. Εντάξει, να τα πούμε μεταξύ μας τώρα είμαστε. Δεν μας άρεσε πολύ η Ουρουγουάη. Δεν ξέρω αν ήταν και το κρύο τότε που είχε πιάσει η φάση. Εμείς φταίμε. Πήγαμε λίγο λάθος εποχή. Ίσως αλλά να φταίει επίσης αυτό. δεν μας άρεσε πολύ επειδή ήταν ακριβό. Η κουλτούρα, το στυλ. Όχι, η κουλτούρα με το καντομπλέ ήταν ωραίο γενικά. Μας έγραψε η Σάννα Μπρία Μπρίσα. Hola, soy de Formosa, Argentina. Che, qué lindo. Hemos visitado Formosa. Sí, hemos pasado por Formosa. Casi lo podemos ver desde Sí, acá. casi lo podemos ver la de acá, de Clorinda. Asunción. Ωραία, κοίτα να δεις, έχουμε
όλο τον κόσμο εδώ πέρα στα σχόλια, το Facebook για κάποιο λόγο κάτι δεν πειράζει, είναι λίγο άρρωστο. Θα μπουν στα υπόλοιπα. Ναι, το TikTok πάντως δίνει πόνο. Ναι, έχει πάρει τα πάνω του. Κάποιος σου είπε ότι έχεις πολύ ωραία μαλλιά, στα ισπανικά βέβαια. Και pelo tan hermoso. Muchas gracias. Μπορεί να το πει για σένα. Ξεκάθαρα. Ναι. Onde vocês estão? Onde agora? Τι γίνεται, παιδιά, όλο internacional εδώ πέρα. No Paraguai. A gente está no Paraguai, Luiz. A gente está no Paraguai, em Assunção, no momento. E daqui a pouco a gente vai na Europa também. Um abraço. Ωραία, θέλουμε να πούμε καμία ιστορία. Να πούμε καμιά ιστορία ή να απαντάμε στον κόσμο. Όχι, να μην απαντάμε. Να μην απαντήσουμε. Όχι. Ωραία, θα την κάνει πολύ δημοφιλή αυτή την Νίκη, παιδιά. Η Νίκη λέει να μην σας απαντάμε και να πούμε μια ιστορία. Οκ, Νίκη, πάμε. Από την ομαδική ζωή, ας πούμε, μια αστεία περιπέτεια ήταν όταν ο Σκύουρος μας έφαγε το καλώδιο του ίντερνετ. Και από εκεί και μετά άρχισαμε να σκεφτόμαστε για τη Starlink και γενικότερα να θεωρήσουμε μερικά πράγματα. Αλήθεια αυτό. Γιατί λέμε, χωρίς ίντερνετ, πώς θα πάμε στα δάση της Κολομβίας ή σε απομονωμένα μέρη. Υπάρχουν και στην Παραγουάη πάρα πολλά απομονωμένα μέρη χωρίς ίντερνετ, πολύ όμορφα σπίτια. Βέβαια, να πούμε ότι πηγαίναμε συνέχεια σε ξενοδοχεία που λέγαμε ότι έχουν καλό ίντερνετ κλπ. Και μετά έπεφτε και είχαμε πρόβλημα. Οπότε δεν ήταν τόσο απαραίτητα ότι είχαμε προβλήματα σε μέρη απομονωμένα χωρίς ίντερνετ. Που αυτή ήταν η περίπτωση που μας έφυγε ο Σκύουρος στο καλώδιο, ήταν ωριακό το ίντερνετ εκεί και το ξέραμε. Ήταν κυρίως ότι πηγαίναμε σε μέρη που μας λέγανε ναι, έχουμε ίντερνετ και μετά ήταν χάλια, κολούσε. Το ένα μετά το άλλο λέμε παιδιά, όχι, θα πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Και βγήκε η Starlink, λέμε ποιος θα κουβαλάει αυτή την κουμούτσα. Μόλις βγήκε η Mini όμως, τη χτυπήσαμε κατευθείαν. Μια φορά στην Αργεντινή όμως, πάθαμε ακριβώς το ίδιο, δηλαδή δεν είχαμε ίντερνετ Wi-Fi. Και έτρεξα εγώ, επειδή ο Κωνσταντίνος είχε μάθημα σε όλα τα ξενοδοχεία του Καλαφάτη, γιατί ήμασταν στην Παταγωνία. Και έψαχνα να βρω ένα φθηνό ξενοδοχείο, γιατί ήταν όλα 80 ευρώ τη νύχτα, 120 ευρώ τη νύχτα. Και λέμε τι θα κάνουμε, εμείς έχουμε ήδη πληρώσει άλλο Airbnb. Ναι. Τέλος πάντων, ακυρώσαμε το Airbnb μας το προηγούμενο και πήγαμε σε ένα ξενοδοχείο με πολύ υψηλή τιμή. Εκτάκτου ανάγκης. Ήταν εκτάκτου ανάγκης, αλλά αυτά είναι τα προβλήματα του ίντερνετ που έχουν λυθεί τον τελευταίο χρόνο, μπορούμε χάρη να πούμε. στη Starlink. Ναι. Όχι μόνο αυτό, αλλά και τα διαμερίσματα που ίσως έχει βελτιωθεί και το ίντερνετ. Έχει βελτιωθεί και το ίντερνετ γενικά στον κόσμο. Να το πούμε αυτό. Τα δεδομένα έχουν εξαπλωθεί. Σιγά-σιγά βελτιώνεται η κατάσταση. Ναι. Εσύ όμως, ποια ήταν έτσι μια περιπέτεια που σου έχει μείνει, που αγχώθηκες πολύ? Εντάξει, φέτος ο Κωνσταντίνος είχε και προβλήματα. Καλά, εγώ είχα κυρίως προβλήματα υγείας φέτος, δηλαδή δεν με πήγε καλά φέτος. Πολύ καλά αυτή η χρονιά. Και το αστείο είναι ότι έκοψα και τα αλκοόλ, έτσι. Δηλαδή, πραγματικά, εγώ έπινα κάθε μέρα μπύρες, κάθε μέρα έτσι, τα βράδια και τέτοια, και ήθελα να το κόψω καιρό. Και λέω, ωραία, ωστόσο και με παρέκει, το κόβω. Και πάνω που ήμουν 6 μήνες καθαρός, έτσι, τίποτα, ούτε γουλιά, ας πούμε. Κύριος, βέβαια, ομολογουμένως, όχι, αυτά τα προβλήματα ήταν πριν όλα. Αλλά ήταν το άγχος. Δηλαδή, πραγματικά, όσο και να βοηθήσεις εσύ τον οργανισμό σου, τρώγοντας τα σωστά πράγματα, πίνοντας τα σωστά πράγματα και ας πούμε ότι κοιμόμουν σωστά. Ας πούμε ότι κάνεις ό,τι μπορείς, μετά όμως το άγχος μπορεί να καταστρέψει όλα. Και είχα πολύ άγχος, είχα αυτές τις περιπέτειες φέτος, αλλά ευελπιστώ ότι από εδώ και πέρα καθαρίσαμε, θα προσέχω περισσότερο τον εαυτό μου, μειωμένα το άγχος. Παιδιά, τι συμβουλές έχεις να δώσεις δηλαδή μετά από αυτή την περιπέτεια? Να μην αγχώνεστε. Δεν γίνεται να μην αγχώνεστε. Δεν τελείωσα, παιδί. Τώρα ξεκινάω την ιστορία μου. Λοιπόν, αν είναι κάτι το οποίο βλέπετε ότι σας προκαλεί άγχος και αυξάνεται διαρκώς το άγχος και χειροτερεύει, είναι μια λούπα. Δηλαδή αυτό μπορεί να είναι η δουλειά. Μπήκα στη δουλειά, βγάζω λεφτά. Τι ωραία. Πάω να δουλέψω κι άλλο, βάλω κι άλλα λεφτά. Τέλεια. Το βλέπεις και μετά μπλέκεις. Μετά η δουλειά χαώνεται. Δηλαδή δεν είναι. Έχω έναν πελάτη, όλα είναι εύκολα με λίγα άλλα. Έχω 2 πελάτες, 3 πελάτες, τέλεια. Στους 5 πελάτες αρχίζει να δυσκολεύει, εντάξει. Στους 10 πελάτες γίνεται εκθετικά πιο δύσκολο. Γιατί ξαφνικά μπορεί όλοι ταυτόχρονα να θέλουν όλη δουλειά και λες, αξίζει τελικά, ρε παιδί μου, αυτό το 20% παραπάνω εισόδημα να μου παράξει 50% παραπάνω δουλειά? Όχι, δεν αξίζει. Οπότε καλύτερα να βρούμε μια ισορροπία, να κρατηθούμε και εκεί που δείτε, ας πούμε, ότι αρχίζει και υπάρχει μια έντονη τριβή, κόψτε αυτό το εξτρά όσο μπορείτε. Βγείτε εσείς στην απέξω, συγγνώμη, δεν μπορώ κλπ. Κόψτε το και να επανέλθετε σε μια πιο υγιή κατάσταση. Εγώ αυτό θα κάνω από εδώ και πέρα. Τραβάω τις γραμμές μου, δεν δέχομαι παραπάνω, δεν δουλεύω παραπάνω σε αυτό το σημείο που μετά εγώ θα βλάψω τον εαυτό μου, γιατί αυτό έγινε. Δηλαδή, ναι, βγάζεις παραπάνω λεφτά, βάζεις την άκρη, αλλά μετά δεν μπορείς να δουλέψεις. Αλλά το άγχος δεν προέρχεται μόνο από τη δουλειά. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που μπορεί κάποιος συγγενής να έχει κάποιο θέμα υγείας, μπορεί να έχουν παιδιά ή να μην είναι σε καλή οικονομική κατάσταση και να έχουν να πληρώσουν ένα δάνειο κτλ. Για να μην μιλήσω για χειρότερες καταστάσεις με απειλές και τέτοια. Αν υπήρχε ένα μαγικό κουμπί για να διαχειριστεί κάποιος το άγχος, θα ήταν καλό. Γιατί το άγχος στην πραγματικότητα δεν βοηθάει σε κάτι. Μπορούμε να λύσουμε το πρόβλημα που έχουμε είτε με άγχος είτε χωρίς άγχος. Το άγχος δηλαδή είναι ένας αρχαίος μηχανισμός
που σήμερα δεν εξυπηρετεί σε κάτι. Είναι για να μας προειδοποιήσει, για να έχουμε εγρήγορση κτλ. Αλλά αν είναι να μας χαλάει την υγεία, καλύτερα να βρούμε έναν τρόπο να το αποβάλουμε. Ναι. Εγώ δεν έχω βρει. Εγώ απλά λέω. Μιλάω. Δεν έχω κάποια λύση. Εσείς πείτε τη λύση. Ναι, ο Δημήτρης ρωτάει αν το θέμα του στομάχι καλά. Το διαχειριζόμαστε εδώ, Δημήτρη. Τι όπως πάλι. Ότι πάντα μιλάς. Χωρίς να ξέρω. Όχι, δεν είπα αυτό. Είπα αυτό. Με βλέπετε. Δεν είπα αυτό. Έχουμε βίντεο. Παίρνω αυτά τα χάπια. Τώρα τα δείχνει και ανάποδα γιατί είναι η selfie. Τέλος πάντων, είναι κάτι για το στομάχι. Την παλεύουμε με αυτά τα. Δεν είναι αντιόξινα. Δεν γίνεται να το δείξουμε κανονικά. Δεν γίνεται. Πρέπει να το πάρει σε καθρέφτη και να το δείξουμε καθρέφτη. Μόνο στο YouTube είναι κανονικά. Ναι, δεν ξέρω γιατί το αναστρέφει. Έχει κάποια μαγιά το YouTube. Παίρνω κάποια χαπάκια κλπ. Και είμαι OK. Είναι υποέλεγχο η κατάσταση. Ευχαριστώ. Αφού δεν περάσει καθόλου εδώ και 2 εβδομάδες. Ναι, τα βίντεο είναι λίγο πίσω, αλλά εντάξει. Δεν πειράζει. Θα φτάσουμε γιατί. Λοιπόν, όσον αφορά την Χιλή, που μας ρωτάει κάποιος αν θα πάμε Χιλή, η αλήθεια είναι ότι είναι κάτι που το συζητούσαμε και Σεπτέμβριο. Δεν είναι καθόλου σίγουρο, δεν ξέρουμε αν θα πάμε Χιλή. Υπάρχει περίπτωση να πάμε Χιλή. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα τριαντάφυλλα Εύα. Στο TikTok αυτά. Στις άλλες πλατφόρμες δεν έχει τριαντάφυλλα. Άρα δεν σε ευχαριστούμε. Όσον αφορά το Instagram, τώρα που είμαστε εδώ και τα λέμε, παιδιά, έχουμε ένα θεματάκι με τους subscribers. Και ακόμα δεν μπορούμε κάπως να ενεργοποιήσουμε το subscribe. Παιδιά, δεν ξέρουμε τι έχει γίνει. Αλλά ουσιαστικά, πολύ επιτροφάνει γιατί αυτοί που παρακολουθούν πιθανώς να είναι σχετικοί με το ζήτημα στο Instagram. Είχαμε ένα θέμα, το Instagram στα ελληνικά, δεν ξέρω πώς το λέμε, το Instagram μάλλον, μας ζητούσε να τους βάλουμε τα στοιχεία της εταιρείας μας και τα δικά μας. Και ουσιαστικά δεν μπορούσαμε να τα βάλουμε γιατί η εταιρεία στην Αμερική και εμείς δεν είμαστε στην Αμερική, είμαστε στην Παραγουάη. Και μας βάζαμε τα στοιχεία της Παραγουάης και μας έλεγε όχι, βάλουμε τα στοιχεία της Αμερικής. Και εμείς δεν είμαστε στην Αμερική εμείς. Η εταιρεία μας είναι εκεί. Και προσπαθούσαμε να το κάνουμε αυτό και λέω δεν βαριέσαι, βαρέθηκα τέλος πάντων να μην τα πω λόγο. Και μας μπλόκαρε μετά τους subscribers η Instagram, δεν μας έδωσε και καθόλου λεφτά παρεμπιπτόντως, τα κράτησε όλα ίδια. Και λέει όχι, δεν ξέρω, υποθέτουν ότι είσαι απατεώνας. Και μετά φάγαμε ban, τι ήταν αυτό, για 30 μέρες κάπου εκεί. Λέει δεν μπορείτε να ξανακάνετε subscribers. 3 μήνες. Δεν θυμάμαι πόσο ήταν, όχι, αλλά δεν θυμάμαι κι εγώ. Ήταν ένα χρονικό διάστημα. Και μετά μας λέει: OK, μπορείτε. Και το ενεργοποιήσαμε, αλλά δεν φαίνεται να έχει ενεργοποιηθεί. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, την επόμενη φορά απλώς θα μιλήσω με το support. Είχαμε και πάρα πολύ δουλειά. Τώρα να μπαίνεις και να μιλάς με το support δεν βγάζει και ποτέ άκρη. Είναι πάντα ένας άσχετος στην άλλη άκρη του κόσμου που δεν ξέρει τι του γίνεται. Τέλος πάντων, αυτή είναι η περιπέτειά μας. Όσοι ήταν subscribers και θέλουν να γίνουν πάλι στο Instagram, σύντομα θα το έχουμε λύσει μάλλον αυτό το θέμα, παιδιά. Εντάξει. Εγώ ανεβάζω πάντως το βιντεάκι και όποιος δηλαδή μετά δεν θα χαθούν αυτά τα πράγματα. Ο Νίκος είπε ένα ωραίο εδώ, λέει για να μην έχεις άγχος, πάρε τη ζωή όπως έρχεται. Ωραίο. Χωρίς τη δουλειά όμως. Ναι, αλλά όπως έρχεται, δηλαδή αυτό είναι πολύ γενικό, ρε παιδιά. Πώς το λένε, Νίκος. Είναι πολύ γενικό. Δηλαδή, άμα εμένα κάτι δεν μου αρέσει στη ζωή μου, να το δεχτώ έτσι όπως έρχεται, είναι πολύ σημαντικό δηλαδή να μπορούμε να το κάνουμε αυτό, αλλά δεν γίνεται. Ναι. Δηλαδή, φαντάζεσαι ότι το παιδί σου γεννιέται χωρίς ακοή, παράδειγμα. Να πάρω τη ζωή όπως έρχεται, όχι. Θα ψάξω τρόπο για να το κάνω να ακούσει. Αλλά θα γεννήσω και εκεί ουρανό για να προσπαθήσω να λύσω το πρόβλημά μου. Και εκεί είναι που ξεκινάει το άγχος. Όταν δεν δέχεσαι την κατάσταση, γιατί μπορεί να υπάρχει και λύση. Ναι. Ουσιαστικά το άγχος μπορεί να παραχθεί από δύο άκρα κατά μία έννοια. Έτσι. Μπορούσαμε να το δούμε ως αδράνεια. Δεν κάνω τίποτα και μετά είμαι, όχι, πελαγώνω, έχω τόσο πολλά πράγματα να κάνω. Απ' την άλλη, μπορεί να παραχθεί από υπερβολική τριβή. Στη δική μου περίπτωση αυτό ήταν. Δηλαδή, δούλευα τόσο πολύ που ξυπνούσα και δεν προλάβαινα. Δηλαδή, τα φόρτωσα τόσο πολύ μαζεμένα που αγχωνόμουν γιατί ήξερα ότι δεν βγαίνει. Και μόνο ωραία, θα προλάβω, θα κοιμηθώ λιγότερο. Όταν είναι τόσο πολύ φυσικά αδύνατο, φτάνει στα όρια σου. Δηλαδή, δεν ξέρω, δουλεύεις την ώρα που τρως, κάποιος σε ταΐζει στο στόμα και γράφεις στο λάπτοπ. True story. Δεν θα πω ποιος μετάιζε. Λοιπόν, αλλά όπως και να έχει. Ένα φάντασμα. Ναι, μετά από ένα σημείο, άμα νιώσεις, τέρμα απελπισμένος, αβοήθητος, απελπισία, εντάξει, προφανώς υπάρχουν και άλλες περιπτώσεις που είναι πολύ χειρότερες από αυτά τα λεγόμενα first world problems που έχουμε εμείς. Να μην πούμε τώρα στην Παλαιστίνη και σε άλλα μέρη του κόσμου και τι γίνεται εκεί πέρα. Άστο. Όχι, να μπούμε. Το άγχος σίγουρα. Γιατί γίνεται εκεί γενοκτονία. Ναι, ξεκάθαρα. Αλλά το θέμα είναι ότι το άγχος είναι ένα πράγμα που σίγουρα μπορούμε να το ελέγξουμε σε κάποιο βαθμό, αλλά από τη στιγμή που φτάσουμε σε ένα σημείο που έχει γίνει ανεξέλεγκτη κατάσταση, σίγουρα εκεί είναι πολύ δύσκολο σιγά σιγά να κάνεις τα βήματα προς τα πίσω και έχεις σκάψει και λίγο το λάκκο σου. Οπότε περισσότερο καμιά φορά είναι πάθημα που γίνεται μάθημα για να μην το επαναλάβεις. Εγώ σκέφτομαι ουσιαστικά πολλές φορές αυτό που βιώνω τώρα θα έχει σημασία άμα το δω από το μέλλον προς το παρόν. Και αν η απάντηση είναι όχι, τότε πολλές φορές λέω εντάξει, δεν πειράζει.
Και εγώ, ας πούμε, με έπιαναν μανίες. Και εγώ είμαι πίσω στη δουλειά. Ποιος είναι πίσω στη δουλειά? Μόνη μου βάζω τα όρια τι πρέπει να γίνει και μετά μόνη μου αγχώνομαι ότι δεν έχω κάνει αυτό που εγώ έθεσα ως όριο ότι πρέπει να γίνει. Βέβαια, στην περίπτωση του Κωνσταντίνου που είχε πελάτες, μαθητές κτλ. Που ήταν πιο απαιτητικό και είχαν και εξετάσεις, είναι λίγο διαφορετικό. Αλλά πρέπει να έχεις εντάξει. Για παράδειγμα, τώρα ήσουν off. Ρε παιδί μου, δεν γίνεται. Έχεις πάθει κάτι στο νοσοκομείο. Τι θα γινότανε? Δεν γίνεται, δεν θα καταστραφούμε κιόλας. Κοίτα, off ήμουν και πριν, γιατί εγώ αισθανόμουν ότι δεν μπορούσα να ανασάνω, ότι χτυπούσε η καρδιά μου περίεργα. Και συνέχιζες. Και όταν του έλεγα, έλα να πάμε μια βόλτα. Όχι, δεν καταλαβαίνεις. Δεν μπορώ να έρθω να κάνω μια βόλτα. Μια εβδομάδα στην Ιππιόκα, όλη μέρα μέσα στο σπίτι πάνω στην παραλία. Εν τω μεταξύ, εγώ το χαλάρωσα εκείνη την εβδομάδα, ούτε βίντεο δεν τράβηξε, ούτε ένα βίντεο. Συγγνώμη, παιδιά. Η Ιππιόκα δεν τη δείτε, αλλά. Ήταν τέλεια. Εγώ πήγαινα για μπάνιο στη θάλασσα και ήμουν με το πάσο μου. Και του έλεγα, άμα θέλει να χαλαρώσει λίγο, γιατί σε βλέπω πώ είσαι. Πρέπει να έρθει λίγο να κάνει και εσύ ένα μπανάκι. Όχι, δεν καταλαβαίνω. Ορίστε. Κοπιάστε Κύπρο, μας λένε εδώ ο Λούκας. Η Luís do Show είναι Βραζιλιάνα και ζει στην Ελλάδα, λέει. Olá, Luís. Esperamos que você esteja gostando da nossa querida Grécia. Εδώ πιο κάτω έχουμε άλλες ερωτήσεις επίσης. Είναι οι προσκλήσεις για Πάφο, έτσι, για Κύπρο που είχαμε πάει στο παρελθόν. Ναι, πάρα πολύ μας άρεσε. Πολύ ωραίο. Μας άρεσε, αλλά πρέπει να γυρίσουμε. Ανοίξτε λογαριασμό, λέει, κάπου σε μια πλατφόρμα κάποιος. Γιατί να ανοίξουμε? Θανάση, ποια είναι αυτή η πλατφόρμα που μας προτείνεις? Τη γνωρίζεις προσωπικά, τη χρησιμοποιείς? Πες μας αν αξίζει. Κάποιος έπαθε οξεία γαστρίτιδα και είναι αγχώδης. Και εγώ πρώτη φορά το έπαθα. Μάλλον κάτι τέτοιο που είναι και το δικό σου. Ναι. Και στο YouTube έχουμε Hello from Greece, I love you και Good evening from Aegi. Μας τάζει στα αγγλικά για κάποιο λόγο. Γεια σας, πολλά σας αγαπώ. Δεν ξέρω. Όχι, είμαστε το ελληνικό αυτή τη φορά, ναι. Μας τα μεταφράζει. Παιδιά, ναι, έχουμε 5 προφίλ, δεν ξέρουμε. Κάποιες φορές μας γράφουν τρελαθήκατε και μιλάτε στα ισπανικά, μιλάτε στα πορτογαλικά. Τι έχετε πάθει, μιλήστε ελληνικά. Παιδιά, έχουμε 5 προφίλ διαφορετικά. Ένα στα ελληνικά, ένα στα αγγλικά, ένα στα πορτογαλικά, ένα στα ισπανικά και ένα στα γαλλικά. Ποστάρουμε βίντεο σε όλα και μετά καμιά φορά ο αλγόριθμος δυστυχώς ποστάρει τα ξένα βίντεο στους Έλληνες. Και αυτό μας χαλάει στο αλγόριθμο. Εν τω μεταξύ, εμείς τι πάθαμε. Στην αρχή λέμε εντάξει, θα καλέσουμε τους Έλληνες, στο αγγλικό μας κανάλι. Έλατε που ήταν κακή ιδέα. Γιατί τώρα ο αλγόριθμος νομίζει ότι εμείς απευθυνόμαστε σε Έλληνες. Αλλά εμείς δεν απευθυνόμαστε Έλληνες. Ναι, και μετά μπαίνουν και βλέπουν στα αγγλικά και λέω: εγώ δεν θέλω να δω στα αγγλικά. Ούτε εμείς θέλουμε να το δείξουμε σε και μας χαλάει τον αλγόριθμο. Και μπαίνουν και κάποιοι haters και βρίζουν από κάτω. Να τους κάνουμε όλους blog, όλους τους Έλληνες. Ουσιαστικά αυτό κάναμε. Με το που βλέπουμε σχόλια έτσι και λίγο βρισχές και τέτοια, τους κάνουμε blog κατευθείαν, γιατί μας χαλάνε τον αλγόριθμο. Δεν θέλουμε να μπαίνουν αυτοί οι άνθρωποι και να γράφουν εκεί πέρα. Μετά ο αλγόριθμος το δείχνει στα λάθος άτομα. Εμείς θέλουμε να αποκλειστεί αυτό το κοινό που δεν τους αφορά. Εμείς θέλουμε να έχουμε πάρα πολλούς. Σε κάθε κανάλι πάρα πολλούς ανθρώπους, χιλιάδες, εκατομμύρια και πολλά λεφτά από τα views που δεν συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Φαντάζομαι ότι όλοι θέλουν πολλά λεφτά. Βούλωσε τα μάτια της εντωμεταξύ και έκανε αυτό το κλασικό που λένε όλοι ότι κοιτάει μες στην ψυχή σου. Έγινε $1 τα μάτια μου, αλλά δεν το βλέπω στην πραγματικότητα, αυτό το πρόβλημα. Ας μην αναφέρουμε στο TikTok. Παιδιά, κάνει ζέστη στην Ελλάδα, πώς είμαστε τώρα η κατάσταση? Εδώ πάντα ζεσταίνομαι. Γιατί έχουμε σβήσει το air-condition. Έχω ανοίξει το παράθυρο και τώρα στρώνει λίγο. Παιδιά, τι γίνεται εκεί πέρα από Ελλάδα? Εμείς θέλουμε 40 βαθμούς και πάνω. Γιατί σύντομα θα είμαστε εκεί. Κάντε μας και μια πρόταση άμα θέλετε. Εμείς βέβαια θα το πάρουμε λίγο χαλαρά φέτος. Κυρίως στη Θεσσαλονίκη θα την πέσουμε, να πούμε την αλήθεια. Αλλά θα κάνουμε και μια γύρα εκεί γύρω. Σαλόνικα, Χαλκιδική εννοείται. Χαλκιδικά, και καμία απομονωμένη παραλία, άμα ξέρετε. Πείτε μας πώς τη λένε. Ο Νίκος στο YouTube ρωτάει που είμαστε. Είμαστε Παραγουάη αυτή τη στιγμή. Παραγουάη. Προς το παρόν. Είμαστε και γρήγοροι εμείς. Δηλαδή, ναι, αλλάζουμε γρήγορα. Ναι. Προς το παρόν. Πολύ σύντομα πίσω Ευρώπη θα περάσουμε έτσι λίγο Ισπανία, Ιταλία και θα καταλήξουμε Ελλάδα. Κυρίως Ελλάδα θα είμαστε. Άντε, μόνο εμείς μιλάμε. Πείτε κι εσείς κανένα πρόβλημα. Θα το λύσουμε όλοι μαζί. Τόσα μυαλά εδώ πέρα. Μας ρώτησε η Μέρη. Hi guys, are you okay now? Yes, Mary, we're much better now. Thank you. Λέει τελικά θα πάτε για δουλειά στο Βιετνάμ ή στο Ντουμπάι. Πουθενά. Πουθενά από τα δύο μάλλον. Όσο κάτι τον έπιασε και έκανε συνεντεύξεις από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, θα σας πω το story με τις συνεντεύξεις, γιατί σίγουρα έχω μπερδέψει λίγο κόσμο και ρωτάει ταυτόχρονα και Lucky Charm εδώ πέρα στο TikTok σχετικά με το διετές συμβόλαιο. Αρχικά να απαντήσω στο εξής. Ποτέ δεν ήθελα διετές συμβόλαιο, ποτέ δεν ήθελα να πάω να μείνω κάπου για 2 χρόνια. Εννοείται μετά την Βραζιλία. Ναι, δηλαδή τώρα που είμαστε ομάδες, δεν ήθελα να κάνω πίσω γύρισμα και να γυρίσω πίσω σε μια ζωή στάσιμη, σε μόνιμα στον κυριολεκτικό. Και αυτό που κάποιοι θίγονται κιόλας. Πώς να το πω, ρε παιδιά, πείτε μου εσείς πώς να το πω. Είμαι στάσιμος, δεν μετακινούμαι. Φυλακισμένοι νιώθουμε με δεσμά. Σε ένα μέρος, δηλαδή τι είναι αυτά που λέτε. Λοιπόν. Δεν ήθελα διετές συμβόλαιο, αλλά με έπιασε ένα σκύλι κάτι μέσα μου. Λέω, Νίκη, μου λείπει η τάξη. Λέει, ξέρω εγώ πάνω σε μια τάξη, δίδαξε. Θα λέω, οκ, θα πάω.
Και ψάχνω, το σκέφτηκα λίγο, λέω: ωραία, θα κάνω αίτηση για maternity cover. Δηλαδή, αυτούς που φεύγουν με άδεια μητρότητας και εσύ τους καλύπτεις. Λέω έτσι, μια χαρά. Θα πάρουμε όλα τα καλά. Θα πάμε σε ένα μέρος να μείνουμε για 6 μήνες. Θα το γνωρίσουμε, θα το εξερευνήσουμε κλπ. Θα έχουμε ως έδρα αυτό. Ας πούμε, σκεφτήκαμε το Ντουμπάι, γιατί λέμε επί τη ευκαιρία θα γνωρίσουμε και όλοι, θα εξερευνήσουμε και όλη την περιοχή. Επί τη ευκαιρία, εμείς θα είναι και σχετικά καλός μισθός, δεν θα είναι ψίχουλα που σε άλλα μέρη σου δίνουν χαμηλό μισθό. Τώρα, τις προάλλες, έκανα συνέντευξη με ένα σχολείο στο Βιετνάμ, ήταν 2.300 ευρώ το μήνα. Αυτά δεν θεωρούνται ένα σημαντικό ποσό για international schools, θεωρείται σχετικά χαμηλό. Στο Ντουμπάι ήταν λίγο καλύτερα. Ήταν 3,5 κάτι τέτοιο, ας πούμε. Αλλά λέμε, ωραία, πάμε κάπου για 6 μήνες, να αξίζει σχετικά και οικονομικά, να γνωρίσουμε και την περιοχή και να φύγουμε μετά. Διαιτές είναι too much, είναι πάρα πολύ. Ήδη το 9 to 5, εγώ αποφάσισα να μην το κάνω, σας το λέω. Δεν πρόκειται να το κάνω. Αποφάσισα μέσα από όλη αυτή την πορεία. Ούτε για 2 μήνες. Για 2 μήνες θα το έκανα. Για 2 μήνες θα το έκανα. Αλλά είναι too much. Ακόμη και το εξάμηνο μου φαίνεται πολύ. Αν ήταν δίμηνο, τρίμηνο θα το έκανα. Να το ζήσω. Μου έλειψε η τάξη, αλλά δεν μου λείπει το 9 to 5, δεν μου λείπει η γραφειοκρατία, δεν μου λείπουν οι εντολές και η ιεραρχία του σχολείου, γιατί έχει πολλή ιεραρχία και πολύ έτσι τζιτζιριμίτζιρι. Η νίκη εμφάνων θα αντέξει στο Ντουμπάι. Εγώ είμαι full προσαρμοστική. Εγώ δεν ξέρω αν το Ντουμπάι θα αντέξει την νίκη. Εκεί είναι το θέμα. Ανυπομονώ να προσαρμοστώ. Περίμενε, έχουμε και μια ερώτηση επί τη ευκαιρία πάνω σε αυτό. Σε τι μπορώ να εργαστώ πάνω έχοντας πτυχίο μαθηματικού με κατεύθυνση εφαρμοσμένα μαθηματικά στο εξωτερικό. Μόλις τελείωσα στρατό. Εφαρμοσμένα μαθηματικά. Κοίταξε, το πρόβλημα που έχεις αρχικά είναι ότι δεν σε εμπιστεύονται πολύ άμα είσαι στην Ελλάδα. Δηλαδή, να βρεις remote δουλειά λίγο πιο δύσκολο χωρίς προϋπηρεσία. Το πιο πιθανό είναι να κάνεις μια κίνηση του τύπου βρίσκομαι στην Ελλάδα και σιγά σιγά μέσα από αυτή τη δουλειά παίρνω προϋπηρεσία και κάνω μια άκρη με μια άλλη εταιρεία στο εξωτερικό και μπορώ να κάνω remote δουλειά έτσι ίσως. Αλλιώς, το πιο σιγουράκι, στανταράκι, ψάχνεις κατευθείαν έξω και φεύγεις έξω και πας αυτοπροσώπως εκεί στο μέρος. Ή online. Μπορείς να διδάξεις. Ναι. Είτε εφαρμοσμένο να διδάσκεις. Κοίταξε, εγώ προσωπικά δεν είμαι της άποψης μπες κάπου, στήσει ένα προφίλ και ξεκίνα χωρίς να δοκιμάσεις και 5 πράγματα. Αυτό θα είναι σαν δεύτερη δουλειά εννοώ. Δηλαδή δεν σε εμποδίζει κανένας από το να αρχίσεις να διδάσκεις τώρα σε πλατφόρμες. Και ταυτόχρονα, βέβαια, δεν ξέρω με τι θέλει να ασχοληθεί, γιατί τα μαθηματικά έχουν και πολλές διεξόδους, όχι σαν τη φυσικοθεραπεία. Ναι. Που σπούδασα εγώ φυσικοθεραπεία και έπρεπε να γράφαμε στο Σύλλογο Φυσικοθεραπευτών κάθε χώρα, άμα ήθελα να εργαστώ ως φυσικοθεραπεύτρια. Υπάρχουν επαγγέλματα που κάνεις, ας πούμε, που σπουδάζεις κάτι και μπορείς να κάνεις 1000 επαγγέλματα. Μαθηματικά είναι ένα από αυτό. Κοίταξε, για παράδειγμα, data science, οικονομικά, προγραμματισμός, διδασκαλία. Να μπει σε engineering, υπάρχουν αμέτρητα πράγματα που μπορείς να κάνεις, ιδίως με μαθηματικό. Εδώ πέρα, σε ποιους τομείς μπορώ να εργαστώ, να μεταναστεύσω στο εξωτερικό, δεν έχω ιδέα. Κοίταξε, αρχικά ψάξε λίγο π.χ. ChatGPT. Έχω πτυχίο μαθηματικών. Ποιες είναι οι επιλογές? Μετά ψάξε από αυτές τις επιλογές που θα σου βγάλει data science, analyst, ξέρω εγώ, programming, software development, engineering, οτιδήποτε θέλεις να κάνεις. Πιθανώς να χρειαστεί μια περαιτέρω εξειδίκευση, γιατί πλέον το master είναι σχεδόν αυτονόητο. Το master πιο πολύ δέστο σαν θα χρησιμοποιήσω το master για να βρω προϋπηρεσία, για να μπω σε μια εταιρεία και σιγά σιγά θα με οδηγήσει κάπου αλλού. Όχι απλώς σαν ένα θεωρητικό χαρτί που δεν μου εξυπηρετεί σε τίποτα. Ομολογουμένως, αν θέλεις να το δεις σαν μια στρατηγική κίνηση, η πιο άμεση λύση είναι να ψάξεις ένα καλό μεταπτυχιακό φθηνό κάπου, ας πούμε Ολλανδία, π.χ., και να φύγεις, να πας εκεί να κάνεις το μεταπτυχιακό σου, παράλληλα να κάνεις μια προϋπηρεσία εκεί, μια πρακτική σε κάποια εταιρεία και με το που τελειώσεις να δουλέψεις λίγο εκεί και μετά οι πόρτες έχουν ανοίξει. Γιατί αν έχεις εργαστεί στην Ολλανδία και έχεις ένα μεταπτυχιακό εκεί και ένα πτυχίο από την Ελλάδα, να γυρίσεις πίσω μπορείς πολύ εύκολα, δεν είναι πρόβλημα. Δεν θα σου πει κανείς, έφυγες Ολλανδία, δεν γυρνάς Ελλάδα τώρα, δεν σε θέλουμε. Έχεις παραπάνω προϋπηρεσία, δεν σε δεχόμαστε. Μετά, οι άλλες πόρτες που ανοίγουν είναι αυτές οι οποίες θα σε κοιτούσαν με καχυποψία αν ήσουν μόνο από Ελλάδα. Αγγλία, Γερμανία, Βόρεια Ευρώπη, Αμερική κλπ. Οπότε ψάξτε λίγο πιο πολύ το θέμα σου αυτή τη στιγμή. Από ό,τι φαίνεται είναι ότι δεν ξέρεις ακριβώς τι σου αρέσει και τι θέλεις να κάνεις. Το χόμπι σου ποιο είναι? Γιατί έχεις σπουδάσει μαθηματικά, οκ. Αλλά εγώ προτείνω στους ανθρώπους πάντα να δίνουν μια ευκαιρία και στο χόμπι τους να το κάνουν επάγγελμα. Γιατί άμα κάνεις αυτό που αγαπάς επάγγελμα, δεν θα ξαναχρειαστεί να δουλεύεις ποτέ τη ζωή σου. Ήρω, γνώμη για Bachelor of Science σε ψυχολογία και προοπτικές. Κοίταξε, σε οποιονδήποτε τομέα, αν τον αγαπάς και θέλεις να το κυνηγήσεις, υπάρχει πολύ μέλλον. Η ψυχολογία νομίζω είναι ένας κλάδος ο οποίος είναι πολύ ανερχόμενος. Όπως βλέπεις, πολλοί άνθρωποι κλατάρουν και δεν είναι καλά και ναι, το online έχει πολύ μέλλον. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η ψυχολογία έχει πάρα πολύ μέλλον και άμα ψάξεις λίγο παραπάνω και ανθρώπους οι οποίοι έχουν ασχοληθεί με consulting online, με courses, με βιβλία, με
high net worth clients κλπ. Εκεί μπορείς να δεις ότι υπάρχει πολύ ψωμί και πολύ μέλλον. Αλλά χρειάζεται λιώσιμο, γιατί ο ανταγωνισμός είναι σκληρός και δεν ξέρω πώς είναι το πλαίσιο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Έκλεισε το φως. Δεν ξέρω πώς είναι το πλαίσιο στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Πιθανώς να χρειαστεί και να φύγεις και να πας προς τα έξω. Ναι. Λέει ότι του αρέσει να κάνει ιδιαίτερα τον υποτιμούν στην Ελλάδα. Δηλαδή, γι' αυτό μπορείς να ασχοληθείς με πελάτες από το εξωτερικό. Δαγκωτό, εξωτερικό, δαγκωτό, Αγγλία που είναι ψηλοστάνταρη ύλη και ξέρεις τι σου γίνεται εκεί πέρα. Υπάρχουν κάποιες ιστοσελίδες που μπορείς να ψάξεις και να βρεις πολύ εύκολα εκεί πέρα πολλές προοπτικές. Υπάρχει πολύ μέλλον, αλλά χρειάζεται λίγο upskilling, δηλαδή πρέπει λίγο ίσως τον επόμενο χρόνο να λιώσεις την ύλη των GCSEs και A-levels, για παράδειγμα, για να κάνεις ιδιαίτερα Αγγλία. Γεια, λέει Lucky Charm. Ερώτηση γιατί δεν ήθελες διαθέσει πόλη. Είναι αυτό που απαντούσα προηγουμένως ουσιαστικά. Ναι. Και ήθελα να το ζήσω λίγο έτσι. Και τέλος πάντων, αυτές οι συνεντεύξεις που έκανα πρόσφατα είναι πιο πολύ για να μοιραστώ και όλα στοιχεία. Να πω την αλήθεια, να μου έστειλε. Τώρα κάποιος μου έστειλε. Μου έστειλε χθες συγκεκριμένα, 2 η ώρα το πρωί, μου έστειλε ένα σχολείο από το Ντουμπάι. Εγώ έχω ένα προφίλ στο Sales Associates και με βλέπουν τα σχολεία και μου στέλνουν. Εγώ έχω βάλει στο προφίλ μου ότι δεν θέλω συμβόλαιο μονοετές, διετές κλπ. Έχω βάλει ότι θέλω κάτι πιο σύντομο. Παρ' όλα αυτά, αυτοί μου στέλνουν, δεν το διαβάζουν προσεκτικά, δεν ξέρω. Θέλω να σε καλέσουμε, λέει, σε συνέντευξη. Τώρα θέλω να με καλέσουν μετά. Και είπα, OK. Και αυτά εγώ τα τραβάω βίντεο από μεριά μου, τη δική μου μεριά, για να μοιραστώ κάποια στοιχεία, να ξέρει ο κόσμος εδώ πέρα πώς θα δίνουν, τι προσφέρουν κλπ. Για να ξέρει ο κόσμος ποια είναι η διαδικασία και πώς λειτουργεί. Αυτή είναι η ιδέα. Οπότε εγώ θα πάω σε συνεντεύξεις, αλλά έχω κατασταλάξει να μην πάω. Βέβαια, τώρα αν μου τάξουν λαγούς και πετραχίλια και είναι καλό και μου πούνε σε θέλουμε για 6 μήνες ή 3 μήνες, 4 μήνες και κάπως τα βρούμε, μπορεί και να πάμε, ρε φίλε. Δηλαδή, εγώ δεν λέω όχι. Και για το Βιετνάμ είχα αρχίσει να επεξεργαστώ. Αλλά δεν είχε θάλασσα κοντά, καθόλου κοντά. Δεν είχε και θάλασσα. Αυτό με σκότωσε, εντάξει. Και η περίοδος ήταν πολύ κακή. Δηλαδή με καταιγίδες και τέτοια. Βροχερή, πώς το λένε, η περίοδος των βροχών. Όχι, δεν το ξαναπαθαίνουμε αυτό. Έχουμε μάθει το μαθημά μας. Λέει η Εβίτα, είμαι μαμά 2 παιδιά, congratulations για τα ταξίδια. Ευχαριστούμε, congratulations για τα παιδιά. Δεν βγαίνουν τα μηνύματά μου όλα. Η Εβίτα. Εβίτα, ναι, μάλλον. Δεν ξέρουμε γιατί. Εμείς πάντως το διαβάσαμε. Εμείς το διαβάσαμε, απλώς δεν έπρεπε να πάμε λίγο προς τα κάτω. Λέει η Εβίτα πάλι. Εγώ το άγχος το λούνο με το gym. Νίκη, φίλη μου, σφίξε χέρι. Σφίξε χέρι. Να σφίξω. Είμαι πιασμένη εδώ μεταξύ. Πήγα για να δεν μπορώ να σηκώσω. Φέτες. Πιάστο. Ναι, λοιπόν, δείξε μας λαβές Jiu-Jitsu. Γιατί μας το μεταφράζεις στα αγγλικά, δεν το καταλαβαίνω. Κάποιο setting θα το φτιάξουμε άλλη φορά, δεν πειράζει. Ναι, αλλά είναι ενοχλητικό. Έρχονται όλα στα αγγλικά. Δεν πειράζει. Λοιπόν, η Εβίτα, ναι, το είδαμε Εβίτα τώρα. Όχι, αλλά σύντομα, παιδιά. Πολύ σύντομα θα είμαστε εκεί. Θα δείτε τα βίντεο και αυτά δεν θα είναι από πέρσι, θα είναι φετινά τα βίντεο. Ερχόμαστε. Γιατί δεν βάζαμε πολλά. Ανεβάσαμε κάποια από πέρσι και μπερδέψαμε τον κόσμο. Είμαι τρελή δασκάλα γιόγκα, μας λέει κάποιος εδώ στο σχόλιο. Το καλύτερο, τρελή δασκάλα γιόγκα. Η Εβίτα, ναι. Τι κάνουμε. Καλά είμαστε, Αντρέα, πολύ καλά. Ελπίζουμε να είστε καλά και εσείς. Καλησπέρα. Πώς μπορεί να γίνει κανείς digital nomad? Πολύ απλή απάντηση. Κάνει upscaling, διαβάζει, μελετάει κάτι το οποίο μπορεί να εξασκηθεί διαδικτυακά. Το πιο απλό μάλλον είναι η διδασκαλία. Από τη στιγμή που ξέρεις κάτι και με 2 γλώσσες μπορείς να διδάξεις αυτό που ξέρεις από τη μία γλώσσα στην άλλη. Ας πούμε, μιλάς ελληνικά, μιλάς αγγλικά, μπορείς να διδάξεις ελληνικά στα αγγλικά. Άμα τα αγγλικά σου είναι πολύ καλά, μπορείς να κάνεις και τα δύο τέλος πάντων. Αλλά πρέπει να γίνεις και nomad, όχι μόνο remote. Ναι, μετά θέλεις έναν υπολογιστή, το κάνεις remote και μετά ταξιδεύεις. Ναι, υπάρχει remote worker, υπάρχει digital nomad. Όλα αυτά τα εξηγούμε σε ένα course που θα λονσάρουμε πολύ σύντομα. Τα έχουμε γράψει, παιδιά, πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ οργανωμένα. Είμαστε πολύ περήφανοι. Ναι, πολύ σύντομα έρχεται ένα course, θα το λονσάρουμε τέλος πάντων μέσω των πλατφορμών, θα ξέρετε, και θα μπορέσουμε να καθοδηγήσουμε λίγο παραπάνω κόσμο σχετικά με. Οι άνθρωποι έχουν πόδια, όχι ρίζες. Ναι, πολύ ωραίο, πολύ πετυχημένο. Να μην ξεχνάμε ότι τις 290.000 από τις 300.000 χρόνια που υπάρχουμε σαν άνθρωποι, Homo sapiens sapiens, ήμασταν nomads. Τα τελευταία 10.000 χρόνια δεν είμαστε nomads. Και γι' αυτό καμιά φορά πας για κάμπινγκ και ανάβεις φωτιά και βλέπεις τα αστέρια πάνω και είσαι λίγο τι είναι αυτό? Αυτό είναι η ζωή. Και μετά κάποιος έχτισε 4 τοίχους και είπε: μη φοβάσαι, μπες εδώ μέσα, τώρα θα με πληρώνεις για την ασφάλειά σου. Και κάπως έγινε όλο αυτό φυσιολογικό. Και μόλις μας βγάζουν από το σπίτι, λένε: όχι, είσαι έξω από το σπίτι, είναι επικίνδυνο αυτό. Είναι αφύσικο. Γρήγορα μέσα. Μικρόβια. Λοιπόν, estuvieron en el año pasado en Paraguay, Tony. Sí, visitamos Paraguay varias veces en el pasado. Sí, y estamos este año también. Cuarta veces y ahora estamos en los mismos. Εδώ, Αντώνη, τώρα που σε πετυχαίνω στο Facebook που μας γράφει, για σου Άρχοντα, Αντώνη, να ξέρεις, δεν μπορούμε να σου απαντήσουμε στα προσωπικά σου μηνύματα. Δεν ξέρουμε γιατί έχει μπλοκάρει.
λέει ότι είναι. Νομίζαμε ότι μας έκανες blog. Νομίζαμε ότι μας έκανες blog, αλλά μετά είδαμε ότι συνέχισαν να έρχονται μηνύματά σου. Μας γράφεις τι κάνεις τόση αρχηγία και τέτοια, και δεν μπορούμε να απαντήσουμε, να ξέρεις. Γι' αυτό δεν σου απαντάμε, δεν το κάνουμε επίτηδες, δεν σου κρατάμε μούτρα δηλαδή. Μας άρεσαν τα μηνύματά σου, μια χαρά είναι. Το θέμα είναι ότι για κάποιο λόγο μας λέει This user είναι unavailable, δεν ξέρω, ένα μήνυμα μας βγάζει περίεργο. Boss level ανεργίας λέει The Greek Avgeek. Ναι. Είσαι άνεργος, παραδέξου το. Είσαι άνεργος. Νόμιζα για τον εαυτό του. Ωραία, επόμενος. Είναι, παιδιά, εντάξει. Δεν είναι κατόρθωμα να δουλεύεις. Το κατόρθωμα είναι να μην δουλεύεις. Μακάρι να είχαμε φτάσει στο level, στο boss level ανεργίας. Και να μην χρειάζεται να δουλεύουμε. Τώρα θα νιώσω περήφανη επειδή κάθομαι να δουλεύω σαν το σκλάβο 8, 10, 12 ώρες και 24 τη μέρα. Δεν είναι κάποιο κατόρθωμα αυτό. Μακάρι να μην δούλευε κανένας από εμάς και να είχαμε τα ρομπότ να μας φέρουν τα φαγητά μας, να οδηγούν τα αυτοκίνητα και να είμαστε όλοι χαλαροί. Να μην ξεχνάμε κάποια πράγματα, γιατί μας έγραψε και ο Νίκος εδώ πέρα ένα σχόλιο που λέει: Κωνσταντίνε, αυτό που λες με τα 300.000 χρόνια είναι τραγικό λάθος παράδειγμα. Μιλάμε τελείως άστοχο. Σκέψου ότι γινόταν τότε αυτό από επιβίωση και όχι από επιλογή. Ας σοβαρευτούμε σε αυτά. Αρχικά, Νίκο, να σου πούμε ότι. Σοβαρέψου πρώτα, το λέω πολύ σοβαρά, παρεμπιπτόντως, στην περίπτωση που με παρεξηγήσουν. Νίκο, αρχικά να σου πούμε ότι υπάρχουν ακόμη ομάδες οι οποίοι κινούνται νομαδικά από επιβίωση. Μπορείς να κοιτάξεις, για παράδειγμα, κάποιες φυλές στην Τανζανία, οι οποίες λειτουργούν νομαδικά κανονικότατα. Δεν έχουν αλλάξει. 10,000 years ago, man was uncivilized. Περίμενα, αυτό είναι μεταφρασμένο στα αγγλικά. Πριν από 10.000 χρόνια, ο άνθρωπος ήταν απολύτιστος. Έτρωγες άλλους ανθρώπους. Κοίταξε, Νίκο, νομίζω ότι εσύ τώρα πρέπει να σοβαρευτείς με τα σχόλιά σου. Πριν 10.000 χρόνια οι άνθρωποι ήταν Homo sapiens sapiens. Η γενετική μας, το γενετικό μας υλικό δεν έχει αλλάξει. Ήμασταν ίδιοι πριν 300.000 χρόνια. Και το σχετικά με τον πολιτισμό, αυτό να το ψάξουμε λίγο, γιατί διάβασα σήμερα ένα άρθρο για ένα παιδάκι που το πυροβόλησαν στο κεφάλι ενώ βίζαινε από τη μητέρα του μέσα στην Παλαιστίνη. Γιατί ο άνθρωπος δεν είναι πολιτισμένος. Άρα, αν θεωρούμε ότι σήμερα είμαστε πολιτισμένοι, να το ψάξουμε λίγο παραπάνω, γιατί παλιότερα δεν υπήρχε αυτό το φαινόμενο. Λοιπόν. Αλλά εγώ μιλάω ουσιαστικά για τη φυσικότητα της νομαδικής ζωής. Είναι πολύ φυσική και νιώθεις πολύ όμορφα όταν το κάνεις, και πλέον δεν υπάρχει η ανάγκη για να επιβιώσουμε. Γιατί να μην ξεχνάμε ότι για λόγους επιβίωσης οι άνθρωποι μαζεύτηκαν στις πόλεις και κλείστηκαν. Όλα αυτά πηγάζουν από κάστρα, πηγάζουν από φρούρια, στα οποία οι άνθρωποι φοβόντουσαν να ζήσουν φυσιολογικά έξω, ο καθένας στην περιοχή του, και αρχίσαν όλοι να μαζεύονται γύρω από το χωράφι, γύρω από τον αγρό, γύρω από την παραγωγή. Και μακριά από τους εχθρούς, προστατευμένοι πίσω από τους τοίχους. Αυτό δεν είναι φυσικό. Είναι αφύσικο, αλλά πλέον έγινε φυσικό. Ωραία. Όπως φυσικό πλέον είναι και το να γίνεις digital nomad. Δεν υπάρχει φυσικό και αφύσικο. Και να τρως άνθρωπο φυσικό είναι. Όλα φυσικά είναι. Για τα ζώα είναι πλήρως φυσικό. Έτσι, εμείς το θεωρούμε αφύσικο. Άρα, και εμείς τώρα που οι άνθρωποι που τρώνε ζώα, δηλαδή τι είναι, απολύτως. Να μην τα βάζουμε σε κουτάκια και να θεωρούμε ότι όχι, αυτό είναι έτσι, αυτό είναι αλλιώς. Αφού έτσι μας μάθανε. Αυτό είναι. Τέλος. Λοιπόν. Κοροϊδεύω, έτσι. Ναι. Εγώ από το ταξίδι στη Ρόδο έμαθα. Στέφανε. Ωραία ήταν η Ρόδος. Μας άρεσε πάρα πολύ. Θέλουμε να ξαναγυρίσουμε στη Ρόδο. Μας άρεσε, είναι τέρμα. Αλλά γενικά όλα τα νησιά είναι το ένα καλύτερο από το άλλο. Josú Rodas, saludos desde Madrid, España. Josú, ¿cómo estás? ¿De dónde sos? Vamos a estar. ¿De dónde eres? ¿Eres español o paraguayo? Body, mind and soul therapy, ποια είναι η γνώμη μας? Ελευθερία, δεν γνωρίζουμε πολλά για το συγκεκριμένο ζήτημα. Δηλαδή εννοείς γενικά? Εννοείς ότι είναι μια επιχείρηση αυτό ή είναι? Είναι κάποιο είδους θεραπεία, μάλλον, την οποία δεν γνωρίζουμε. Ναι. Καλή ακούγεται πάντως. Άσε το κορίτσι να μιλήσει. Έχεις πάθει λογοδιάρεια. Κάτσε, εγώ τώρα θα μιλήσω. Τι θα πω, δείτε, έχουμε ένα φυτό εδώ πέρα. Βοήθεια! Τα σπάει, Νίκη. Έχουμε αυτό το φυτό, είναι ψεύτικο βέβαια. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω τι να πω. Κερδίζω χρόνο τώρα. Ωραία. Ελπίζουμε να χάρη και ο The Pro Guy από το TikTok που ήθελε να μιλήσεις. Και τώρα προχωράμε και μπορούμε να μιλήσουμε και οι δύο πάλι. Λοιπόν, προχωράμε. Γνώμη στο Riemann Hypothesis. Σταύρο, οφείλω να ομολογήσω ότι δεν θυμάμαι αρκετά για το Riemann Hypothesis. Θυμάμαι μόνο την εκτεταμένη σφαίρα του Riemann. Τώρα δεν θυμάμαι το Riemann Hypothesis. Άρα δεν μπορώ να σου μιλήσω για το Riemann Hypothesis. Εγώ πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Πρέπει όλοι να το κάνουμε. Σίγουρα 3-4 φορές τη μέρα. Είναι κάτι με τοπολογία, αν δεν κάνω λάθος, αλλά δεν το ξέρω καλά αυτό το κομμάτι. Και έχω να ασχοληθώ με πανεπιστημιακά μαθηματικά πολύ καιρό. Έχω εξειδικευθεί σε δευτεροβάθμια, να σου πω την αλήθεια.
πλέον ασχολούμαι με πάρα πολλά. Μέχρι πώς να το πούμε, διαφορετικές εξισώσεις, πίνακες και τέτοια κάνω. μαθηματικά. Αλλά πιο πέρα δεν πάω. Ναι, και η Νίκη τώρα κάνει κάποια θεματάκια. Ναι. Με Κύπρο δεν γνωρίζουμε δυστυχώς ποιος από τους δύο έχει καλύτερους χιλιακούς. Εγώ. Από κάτω εγώ όμως. Κάτω το λίπος. Ναι, δεν ξέρω κιόλας. Με τόσο κιλά. Τι πάνε να πει καλύτερους? Πιο δυνατούς, μεγάλους. Πιο μικρούς. Οι καλύτεροι είναι πιο μικροί. Έχετε ποτέ σκεφτεί για παιδιά? Ναι. Άμα υπάρχουν παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλά. Η απάντηση είναι ναι. Ωραία. Καλησπέρα. Αγρίνιο, Λίμνη, Τριχονίδα. Πότε έρθετε? Μας έφυγε πέρσι Θέλαμε να κάνουμε ένα τέτοιο, γιατί πηγαίναμε από Πελοπόννησο, ανεβαίναμε πάνω Γιάννηνα και θέλαμε να πάμε Θεσσαλονίκη μετά προς εκεί. Και λέγαμε να περάσουμε. Προς το παρόν δεν έχουμε σχέδια για Αγρίνιο αυτή τη στιγμή. Λέει η Αλένα, Νίκη, έτσι για την επορία, αν κολλήσεις ψήρες, θα τις εξολοθρεύσεις κάνοντας μια σκληρή ψευδοκτονία ή θα τις αφήσεις στο κεφάλι σου γιατί έχουν ίδια αξία με σένα? Ουσιαστικά, άμα αφήσω τις ψήρες να μου φάνε το αίμα, θα θέσω σε κίνδυνο εμένα. Και εγώ είμαι ζώο. Άρα δεν μπορώ να θέσω σε κίνδυνο εμένα, γιατί με έχω αναλάβει να με φροντίζω. Ουσιαστικά ο βιγκανισμός δεν έχει να κάνει με το να θυσιάζεσαι για τους άλλους. Κάνεις το καλύτερο για σένα, για τη δική σου υγεία και για την υγεία των ζώων. Όσοι τρώνε κρέας, βλάπτουν και την υγεία των ζώων και τη δική τους υγεία. Άμα κάποιο ζώο με επιτίθεται, θα το σκοτώσω. Άμα κάποιο άνθρωπο με επιτεθεί, άμα δεν θα θέσω ποτέ στην κοινωνική ζωή, μπορώ να σκοτώσω, να φάω άνθρωπο, να ξεκυλιάσω κτλ. Ή να σκοτώσω οποιοδήποτε άλλο ζώο, αν τίθεται ζήτημα. Άμα βρίσκομαι εγώ σε κίνδυνο. Άρα ναι, θα σκότωνα τις ψήρες. Και μάλιστα, μόλις κατάλαβες ότι είναι πολύ πιο πολεμοχαρής από οποιονδήποτε από εμάς η Νίκη. Απλώς δεν το κάνει αν δεν την προκαλέσεις. Αν την προκαλέσεις, την έκατσες. Είναι λίγο σαν το Μέγα Αλέξανδρο φάση. Θα σε αφήσω να ζήσεις άμα δεν κάνεις τίποτα. Αν κάνεις αυτό. Όχι, άμα η ψήρα είναι δίπλα μου, δεν με πειράζει. Ναι. Άμα μου πίνει το αίμα, με πειράζει. Αυτό. Άμα όμως δεν με ενοχλεί, δεν με πειράζει. Ακριβώς. Ναι. Άρα, ναι. Λοιπόν, Ματίνα ρωτάει αν έχουμε ξαναπάει Βιετνάμ. Δεν έχουμε ξαναπάει, Ματίνα. Θέλουμε να πάμε στην Ασία. Ήμασταν σε μια φάση που ήμασταν εγκλωβισμένοι, και το λέω καταχρηστικά, 3 με 6 ζώνες ώρας δυτικά του Ηνωμένου Βασιλείου λόγω των μαθητών μου, οι οποίοι ως επιτοπλίστων βρίσκονταν εκεί. Τώρα σιγά σιγά έχουμε κάνει κάποιες κινήσεις που μπορούμε να απελευθερωθούμε από αυτά τα δεσμά τα χρονικά και μπορούμε να πάμε προς Ασία μεριά και το κοιτούσαμε μάλιστα και για Σεπτέμβρη. Δεν έχουμε πάει καθόλου Ασία. Πιθανώς τώρα το κοιτάμε από Σεπτέμβριο-Οκτώβρη να μπορέσουμε να πάμε, αλλά είδαμε ότι είναι και η περίοδος των βροχών και θα είναι λίγο χάλια, οπότε ίσως Νοέμβρη, δεν ξέρω. Το κοιτάμε. Είναι πολύ πιθανό να επισκεφτούμε την Ασία τον επόμενο χρόνο, τον χρόνο που μας έρχεται. Δηλαδή αυτό το χρόνο. Έχει ξαναπάει, λέει, Βιετνάμ? Όχι, δεν έχουμε πάει. Δεν έχουμε πάει. Γενικότερα ούτε Ασία, ούτε Αφρική έχουμε πάει, ούτε Αυστραλία. Είμαστε προς Νότια Αμερική μέχρι στιγμής, αλλά υπάρχει και μια πιθανότητα να εξερευνήσουμε την Κεντρική Αμερική από Σεπτέμβριο, αλλά δεν είμαστε ακόμα σίγουροι. Το βλέπουμε. Η Ζωή που μας ρωτάει για τα έγγραφα, όλα καλά, Ζωή. Είμαστε σούπερ, έχει γίνει η δουλειά μας. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε πολύ. Πόσο καιρό σας πήρε να μάθετε Ισπανικά και μετά Πορτογαλικά? Πορτογαλικά μάθαμε πρώτα. Πορτογαλικά πρώτα, ναι. Κάναμε 3 μήνες μαθήματα online, 90 ώρες περίπου ο καθένας πριν μετακομίσουμε στη Βραζιλία. Ήταν κατά τη διάρκεια του COVID τότε και είχαμε αρκετό ελεύθερο χρόνο και ήταν ευνοϊκές οι συνθήκες γενικότερα για να μάθουμε. Και έτσι κλείσαμε 1 ώρα την ημέρα ο καθένας με έναν καθηγητή Βραζιλιάνο. Από το Σάο Πάολο ήταν και χαμηλή η τιμή. Μέσω Preply τους βρίσκουμε τους καθηγητές. Έτσι, Preply.com βρίσκουμε καθηγητές με χαμηλή τιμή και του δίνουμε και καταλαβαίνει. Δηλαδή, κάνουμε 1 ώρα την ημέρα. Αυτό είναι το κόλπο για να μάθεις μια γλώσσα γρήγορα. Δηλαδή, δεν προλαβαίνεις να ξεχάσεις αυτό που έμαθες προηγουμένως. Άμα κάνεις μάθημα 1 φορά την εβδομάδα, αγγλικά π.χ. που μάθαινα για χρόνια και ακόμα δεν έχω μάθει πολύ καλά, δεν προλαβαίνει ο εγκέφαλος να απορροφήσει αυτό που ήδη έχεις μάθει. Άμα τον βομβαρδίσεις με σειρές, με μουσική, με Duolingo, με μάθημα, με καθηγητή και με συνομιλία μεταξύ μας, τότε μαθαίνεις πολύ πιο γρήγορα και άμα μετακομίσεις κιόλας, μετά αναγκάζεσαι κιόλας να τα μάθεις. Οι καλύτεροι μας δάσκαλοι βέβαια ήταν πάντα οι οδηγοί Uber, γιατί μπαίναμε, όταν φτάσεις στο σημείο να μπορείς να πεις τι είναι αυτό, πώς λέγεται εκείνο, ποιες είναι οι δικές σας εκφράσεις, πώς μιλάτε εδώ, τότε μαθαίνεις πολύ πιο γρήγορα. Γιατί σπαμάρεις, ας πούμε, τον κάθε άνθρωπο που συναντάς. Μπορεί, ας πούμε, να βγάζαμε και τετράδιο εμείς με μισή ώρα ταξίδι στο Uber. Είμαστε με τα σημειωματάκια. Και για πες πώς λέγεται αυτό, πώς λέγεται το άλλο, και είναι δωρεάν μάθημα. Το είπαμε σε μία στη Βραζιλία φέτος, λέει να σας χρεώσω και για το μάθημα αν είναι εξτρά παράλληλα. Όχι, καλώς το είπαμε, όχι. Ναι, λοιπόν, εδώ ρωτάει η Ραφαέλα στο TikTok. Αν πάμε 15.000 likes, λέει, αν θα δούμε κοιλιακούς. Και εγώ βλέπω κάτι καρδούλες να ανεβαίνουν τόση ώρα. Μήπως είναι η Ραφαέλα.
Αλλά εγώ θα τους δείχνω ούτως ή άλλως. Όχι, δεν θα τους δείξω. Αν πάμε 15.000 likes, θα τους δείξω εγώ τους κυλιακούς. Μα έχουμε ήδη 16.000 likes. Αυτό τι είναι τώρα? Τα likes είναι 17.000. Και ανεβαίνει Άρα, κάτσε, τότε να το πάμε να το υπολογίσουμε. Και δεν που θέλω να δείτε, γιατί δική μου είναι πιο ακριβή από τον Κωνσταντίνο. Να ρωτήσω κάτι. Πώς γίνεται να πήγε 17.000 likes? Εγώ δεν ξέρω αυτά τα πράγματα. Αυτό το 17, παιδιά, εσείς το TikTok που ξέρετε, γιατί εγώ είμαι άσχετος. Και εγώ άσχετο. Ωραία διαχειρίστρια έχουμε, ρε φίλε. Εγώ είμαι διαχειρίστρια, δεν το πιστεύω. Αυτά τα κανάλια είναι ακυβέρνητα. Αυτό το 18.000 likes. Τι είναι δηλαδή, τι μας δείχνει, ας πούμε, αυτό το πράγμα? Είναι που έχουν πατήσει άτομα, δηλαδή. Εν τω μεταξύ έχω βάλει και μερικά κιλά, τώρα ντρέπομαι. Όχι, μην τρέπεσαι. Αφού έφυγα πολύ φυσικό βούτυρο. Δείξτε τους κυλιακούς τώρα. Για να με τώρα βλέπεις. Ναι, λες. Μόλις πάει 19.000 likes. 19.000 likes. Και θέλουμε να μας στείλετε και τριαντάφυλλα και καπέλα και την. Όντως πάει ήδη, δεν σπάει ήδη. Πάει να μας κάνει focus, κάτι τέτοιο. Είναι το κόλπο του TikTok. Να θολώσει την ώρα που δείχνει τους κυλιακούς. Ναι. Καλησπέρα, παιδιά. Ευχαριστώ για το ωραίο βίντεο που δημοσιεύετε. Αν θα έπρεπε να κάνετε για 365 μέρες σε ένα μέρος. Ποιο θα ήταν αυτό σήμερα και γιατί? Σε ένα μέρος. Αυτό είναι πολύ περιοριστικό. Εννοείς στο σπίτι. Δεν εννοεί μια χώρα. Εννοεί μέσα στο σπίτι. Στην τουαλέτα, ας πούμε. Ή στο ζωρό. Ελπίζω να εννοείς τουλάχιστον μια πόλη, έτσι. Κάποιος μπαίνει TikTok από το YouTube, λέει. Οκ. Όχι! Δεν πειράζει, το ίδιο. Στο YouTube θα πούμε. Το αντίθετο θέλουμε. Το ίδιο είναι, δεν μας πειράζει. Λοιπόν. Subscribe στο YouTube θέλουμε, όχι στο TikTok. Αφού δεν μας βγάζει λεφτά το TikTok. Τζάμπα δεν βάλουμε τόσο καιρό το βίντεο. Ελπίζω ότι μια μέρα θα αλλάξει η τοποθεσία μας. Ωραία. Όσον αφορά το θέμα του μέρους, ωραία. Εμείς προηγουμένως αυτό που έχουμε πει στο παρελθόν, ήταν στρατηγικό όμως, είναι ότι αν μέναμε κάπου αναγκαστικά για ένα χρόνο, και ίσως και όχι τόσο απαραίτητα αναγκαστικά, θα ήταν Βραζιλία αυτό. Δεν μπορεί να πει η Βραζιλία. Πολύ διπλωματικό είναι αυτό. Γιατί είναι διπλωματικό? Γιατί η Βραζιλία είναι σαν να λέμε Ευρώπη. Δεν μπορεί να πει η Βραζιλία. Αλλά είναι μια χώρα. Δεν μπορεί να πει η Βραζιλία. Η Βραζιλία ήσουν για 5 μήνες τώρα, απλά μου κάνει. Ναι. Πρέπει να διαλέξει μια πόλη. Έλα, εδώ σε θέλω. Πόλη, Ναι. Φορταλέζα. Δεν μπορεί να πα στη Ζερικοακουάρα. Θα μείνει στη Φορταλέζα. Οκ. Ναι. Θα αντέξω. Άρα προτιμάς πόλη, όχι χωριό. Γιατί είμαστε εκεί τελευταίοι, είμαστε. Αχ, θέλω χωριό, μετά θέλω πόλη, αχ, θέλω χωριό, αχ, θέλω πόλη. Ναι, δεν μπορούμε. Εμείς ουσιαστικά πιστεύουμε ότι το μυστικό είναι η ισορροπία. Δηλαδή, μία εβδομάδα πόλη, μία εβδομάδα χωριό. Ένα μήνα εκεί, ένα μήνα εδώ. Αυτό το μόνιμο, ρε παιδί μου, δεν ταιριάζει και με τη φύση μας. Δηλαδή, πώς να σου το πω, ας πούμε. Λέει ένας πώς προμοτάρουμε το βιγκανισμό, το σου λέει ο ένας τρώει κρέας και ο άλλος όχι. Δεν προμοτάρουμε τον βιγκανισμό. Ναι, όχι, είναι απάντηση στον Νίκο που λέει: ο Νίκος λέει με αυτή τη λογική ο άνθρωπος εδώ και 300.000 χρόνια τρέφεται με κρέας στη ζωική πρωτεΐνη. Γιατί πρέπει να αλλάξει αυτό? Πώς επιμένετε και προμοτάρετε να γίνουμε vegan? Δεν ούτε επιμένουμε ούτε προμοτάρουμε. Αρχικά να πω κάτι. Δεν προμοτάρω το βιγκανισμό. Ωραία, εγώ προσωπικά. Γιατί εγώ το προμοτάρω. Μου λένε το προμοτάρω. Εγώ αυτό που είπα στο βίντεο είναι ότι δεν γίνεται να αγαπάς τα ζώα και να τα τρως. Ούτε προμοτάρω τον βιγκανισμό, ούτε τίποτα. Αλλά να πω ότι μπορεί κάποιοι, επειδή τρώω πολύ κρέας, να γίνουν vegan. Δεν ξέρω. Μπορεί. Οπότε δεν μπορεί να έγινε σύνδεση. Δεν κατάλαβα. Ο Νίκος κάτι θα ξέρει για να λέει ότι προμοτάρω το βιγκανισμό. Αφού έχεις να φας κρέα εδώ και σου καιρό. Το τελευταίο καιρό δεν πολύ τρώω, ομολογουμένως. Αλλά σίγουρα δεν το προμοτάρω. Οπότε δεν ξέρω, Νίκο. Τον προμοτάρεις. Γίνεται όλοι vegan τώρα, όλοι. Τώρα δεν θα ξαναφάω. Κομμένο το κρέας. Και πάω να φάμε μία μπριζόλα, αλλά εσείς μην τολμήσετε. Άμα το κάνεις αυτό, έχεις πάρα πολλά ζώα. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε πώς θα το κάνουμε. Ένας από εσάς θα γίνει vegan και εγώ θα συνεχίσω να τρώω ζώα. Έτσι. Και μετά θα πρέπει να κάνεις κάποιον vegan και πάλι θα συνεχίσεις πάλι. Είμαστε OK, ναι. Ωραία. Κοίταξε, και εδώ είχαμε μια ερώτηση προηγουμένως που ήθελα να την απαντήσω. 37 βαθμούς Κελσίου Θεσσαλονίκη, ναι. Παιδιά, τέλεια. Αθήνα κάνει ζέστη, γουστάρουμε. Αυτά είναι, Ελλαδάρα. Όλοι θέλουμε πολλά λεφτά, κάποιος είπε. Όχι όλοι. Όχι, εγώ θέλω. Παλιά είχα πέσει στην παγίδα ότι εγώ είμαι απλή και θέλω μια απλή ζωή σε ένα καλυβάκι δίπλα στη θάλασσα. Ήταν όλα ψέματα. Εγώ δεν θέλω πολλά λεφτά. Θέλω απλώς να μην πληρώνω πουθενά. Να μην χρειάζεται να πληρώνω που και να πάω. Να μην τζάμπα όλα. Εγώ θέλω να πετάω τότε. Για να είμαι όρατη. Εγώ θέλω απλώς μετά που φτάνω να μου λένε καθίστε και να μην μου ζητήσουν να πληρώσω. Αλλά 0 λεφτά, έτσι, τίποτα στο λογαριασμό μου. Άφραγκος. Το ίδιο πράγμα είναι ουσιαστικά. Άμα μπορείς να βρεις έναν τρόπο να μπεις στο αεροπλάνο χωρίς να πληρώσεις. Εν τω μεταξύ, μας έχει μπαγκάρει το Facebook. Εξήγησε μου γιατί έχει μόνο 15 άτομα. Επειδή είναι όλοι στο TikTok, δεν πήγαν όλοι στο TikTok. Το TikTok ανεβαίνει και πάει 270 άτομα και ανεβαίνει. Και το Facebook είναι κανονικά στο Facebook. Να, παιδιά, στο TikTok μόνο θα ρωτήσω. Όχι, τη συνόχη πολύ. Ωραία, λοιπόν. Έχω πάρει κιλά όμως. Λοιπόν, όσον αφορά την ερώτηση που είχαμε προηγουμένως που ήθελα να απαντήσω, που ήταν η Τασία. Αν κάποια στιγμή κάνετε παιδί, θα συνεχίσετε να ταξιδεύετε έτσι?
Η απάντηση είναι ότι συνεχίζουμε να ταξιδεύουμε. Δεν ξέρουμε. Πού να ξέρουμε. Το σχέδιο είναι να συνεχίσουμε να ταξιδεύουμε κανονικά. Υπάρχουν απαντήσεις σε όλα αυτά και μάλιστα εγώ, επειδή είμαι λίγο περίεργος, τα σχεδιάζω από λίγα χρόνια πριν αυτά. Και όλα αυτά που κάνουμε τώρα επίσης είναι σχεδιασμένα από πριν. Οπότε, ναι, υπάρχει πλαίσιο στο οποίο κανονικά δεν έχουμε κανένα θέμα. Κάτοικοι Παραγουάης, homeschooling στην Αγγλία για τα παιδιά. Λίγους μήνες από εδώ, λίγους μήνες από εκεί, χωρίς να αλλάζουμε σπίτι ανά 4 μέρες, γιατί 4 μέρες είναι λίγο too much. Μα ούτως ή άλλως είναι too much. Μα ούτως ή άλλως να το μειώσουμε αυτό. Δεν ξέρω τι το κάνουμε. Αλλά είναι πλήρως εφικτό. Επειδή έδειξες τους κοιλιακούς σου, το TikTok μπλόκαρε όσους είναι ανήλικοι, νομίζω. Απίστευτο. Κομμένη κοιλιακή από εδώ και πέρα. Αυτό δεν μπορούμε να το πάρουμε πίσω, γιατί είναι παρεξήγηση. Δεν μπορείς, όχι, τώρα τελείωσε. Παρεξήγηση είναι. Ναι. Κάποιοι λέει μπορεί να το βρουν uncomfortable. Είναι body exposure and sexualized behaviors. Τι να πω, δεν ξέρω, είναι το TikTok, παιδιά, είναι περίεργο. Μία φορά μας μπλόκαρε γιατί δείξαμε κάτι αγάλματα. Και τα μπλόκαρε. Λέει, όχι, είναι εντελώς απαράδεκτο αυτό που δείχνεις. Δείξαμε τα αγάλματα, ρε φίλε. Αν είναι δυνατόν, δεν ξέρω τι έχουμε πάθει. Πού να ξέρει, ο αλγόριθμος μπερδεύεται. Δεν ξέρει. Λέει, τα λεφτά, παιδιά, χρειάζονται ακόμα και αν είμαστε απλοί για τις δύσκολες και απρόπτες στιγμές. Εγώ πάλι έχω τρύπες στα χέρια μου. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Η ζωή λέει ότι έχει τρύπες στα χέρια της. Ναι, κοίταξε, ζωή είναι το θέμα με τα λεφτά. Προφανώς και είναι σημαντικό και σε καμία περίπτωση δεν είπαμε ότι δεν είναι σημαντικό να το ψάχνεις αυτό. Πρέπει πάντα να επενδύεις στο μέλλον σου, να είσαι καλά σχεδιασμένος, να τα έχεις σχεδιάσει καλά, να έχεις το μυαλό σου, ρε παιδί μου. Επίσης, να ξέρεις πόσο ξοδεύεις και πού. Δηλαδή, άμα είναι η Netflix λίγο ένα application κτλ., σου φεύγουν από εδώ και από εκεί τα λεφτά, υπάρχει διαρροή στο λογαριασμό. Και το φασούλι γεμίζει το σακούλι. Μαζεύονται τα λεφτά. Γιατί ουσιαστικά, άμα τα βάλει στο χρηματιστήριο, αυτά τα λεφτά ξέρεις πόσο θα γίνουν. 1 ευρώ δεν είναι 1 ευρώ. 1 ευρώ ξέρεις πόσο είναι. 50 ευρώ. Ναι, έτσι είναι. Μέσα σε μερικά χρόνια. Εδώ μας καλεί και η Σάνα Μπρίσα εκεί στην Φορμόσα. Λέει: Si vuelven a Formosa con mi familia, les invitamos a un asado y unas pizzas. Háblenme si les gustaría. Sí, nos encantaría. Sí, pero no estamos comiendo, no comemos pizza con queso porque soy vegana. Pero pizza con queso vegano sí. Y asado también no. Y asado de vegetales, de verdura, puede ser, sí. Gracias. Ωραία, παιδιά. Ναι, κοιτάξτε, ο σχεδιασμός με τα χρήματα είναι πολύ σημαντικός. Οι επενδύσεις είναι σημαντικές. Ο κόσμος γενικά πρέπει να αρχίσει να ασχολείται λίγο παραπάνω με αυτό το θέμα, να βάζει στην άκρη λεφτά. Κάποιοι λένε δεν έχω τίποτα να βάλω στην άκρη, ρε φίλε. Ναι, αλλά πίνει Starbucks. 7 ευρώ το ποτήρι. Παίρνει ταξί, δεν παίρνει λεωφορείο. Δηλαδή, όλες αυτές οι μικρές συνήθειες κάνουν διαφορά. Και το θέμα είναι ότι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει λεφτά, ο τρόπος με τον οποίο τα διαχειρίζεται θα είναι ακριβώς ίδιος αν έχει πολλά λεφτά. Δηλαδή, άμα τώρα μένεις χωρίς λεφτά επειδή έχεις πολύ λίγα, το ίδιο ακριβώς θα γίνει όταν έχεις. Αν τώρα έχεις μια καλή συνήθεια να βάζεις στην άκρη τώρα που έχεις λίγα, όταν έχεις πολλά θα κάνεις το ίδιο και θα έχεις περισσότερα. Και 1 ευρώ να έχεις, πρέπει να κρατήσεις τα 20 λεπτά στην άκρη. Ναι. Λοιπόν, λέει ο Space θα μάθει. Κάποιος λέει funny challenge Brad Fair, αλλά φοβάμαι να το κάνω τώρα. Θα το περάσει για κάτι το TikTok εδώ πέρα. Δεν ξέρω όχι, αυτό είναι χέρι. Όχι, δεν μπορεί να το δείξει αυτό. Λοιπόν, θα μάθει, λέει, στον Κωνσταντίνο στο πλοίο και θα παίρνει την νίκη και το παιδί του παντού. Θα λέγεται Χάχα Sailing Romance. Μας βάζει σε ιδέες. Εγώ γιατί να μην μάθω, παιδιά. Γιατί εμένα να μου μάθει. Όχι, εσύ όχι. Κατούρι στο πηγάδι νίκη, όχι. Όχι, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Δεκτό. Όποιος θέλει, μαθαίνει ό,τι θέλει. Γεια σας, παιδιά, από Πειραιά. Γεια σας, παιδιά, στον Πειραιά. Ωραία, περάσαμε στον Πειραιά. Από πού είστε, επί τη ευκαιρία τώρα, έτσι να κάνουμε και ένα μικρό γκάλωπ, από πού μας παρακολουθεί εδώ ο κόσμος. Και επίσης, τι ώρα θέλετε να κάνουμε live, γιατί θέλουμε να το καθιερώσουμε. Είναι καλύτερα βράδυ, πρωί, μεσημέρι. Κοίταξε, με βάση αυτά που βλέπω εδώ, το Facebook θα έλεγε όχι βράδυ. Το Facebook είναι κάπως κολλημένο πραγματικά. Νομίζω ότι έχει πάθει κάτι το συγκεκριμένο live. Δεν μας συμπαθεί το. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό, ναι. Αλλά γενικά μιλώντας. Ναι, γενικά μιλώντας, τι είναι το καλύτερο βράδυ, έτσι. Ναι. Εκεί λίγο πριν τον ύπνο. Εγώ δεν με βλέπεις ότι στο TikTok είμαι λίγο διαφορετική. Ναι, είσαι λίγο διαφορετική. Και εσύ με το TikTok έχετε μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Πιο ωραία κιόλας, μου σου πω. Είσαι αυτή η καλτύπισσα που έλεγαν που η χορεύτρια που ταξιδεύει με το μαθηματικό σε όλο τον κόσμο. Έτσι, εγώ δεν είμαι χορεύτρια εντωμεταξύ. Δεν ξέρω, σε βγάλω έτσι. Είναι άσχετη από χρόνο. Αλλά έπαιξε και ένα βιντεάκι σήμερα χθες στο αγγλικό μας κανάλι. Μπορείτε να δείτε τις χορευτικές μου ικανότητες, τις επαγγελματικές. Λοιπόν, και το θα γίνω από πίσω να δουλεύει στον υπολογιστή. Η Ρο στο YouTube, γνώμη για S&P 500. Πολύ καλή επιλογή, αλλά εμείς είμαστε της άποψης. Η Ρο, κάτι πιο ευρύ, παγκόσμιος δείκτης. VWCA, παγκόσμιος δείκτης του stock market, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Φαντάσου, λέω εγώ τώρα, χτύπα ξύλο. Έτσι. Ρίχνει ένα πυρηνικό. Μπουμ, η Ρωσία, κάτι, η Κίνα, έτσι. Και πάει η Αμερική. Οι 500 μεγαλύτερες εταιρείες της Αμερικής, μάλλον δεν θα τα πάνε τόσο καλά. Και ταυτόχρονα ο υπόλοιπος κόσμος θα πάει καλά. Αν εσύ επενδύσεις ταυτόχρονα σε 7.500 εταιρείες σε όλο τον κόσμο, αν πατώσει η Αμερική, θα ανέβουν οι υπόλοιπες. Άρα ο δείκτης σου θα μείνει ασφαλής.
Αν εσύ επενδύσεις μόνο στις 500 καλύτερες εταιρείες της Αμερικής, αν κάτι πάθει καταστροφικό η Αμερική, όλος ο δείκτης, όλα τα λεφτά πάνε. Άρα αυτή είναι η άποψη του diversification. Παρ' όλα αυτά, στατιστικά μιλώντας, τις τελευταίες δεκαετίες ο S&P 500 πάει καλύτερα από ότι ο παγκόσμιος δείκτης. Οπότε, αν θες να το δεις έτσι, βέβαια εμείς το βλέπουμε πιο πολύ στο μέλλον και δεν κοιτάμε το παρελθόν τόσο. Άρα η άποψή μας είναι περισσότερο παγκόσμιος δείκτης. Και η Ρο μας λέει ότι είναι στην Χάγη. Πολύ ωραία, τέλεια. Δεν έχουμε πάει στη Χάγη ακόμα. Έχουμε πάρει σφραγίδα όμως. Η Νίκη. Χάγης. Φραγίδα Χάγης. Έχουμε τρελή σχέση με τη Φραγίδα Χάγης. Ναι. Ωραία, καμιά απάντηση έχουμε όσον αφορά. Αυτό με τους χιλιακούς, παιδιά, το είπατε πολλές φορές, έτσι. Από πότε κάνουν like τα ρομπότ. Κάποιος μας είπε ρομπότ. Εγώ είμαι μεταξύ κάποια φάση. Είναι ένα ρομπότ και. Σε κάποια φάση. Γι' αυτό είμαι τόσο τέλεια, γιατί είμαι AI. Σε κάποια φάση που κάποιος μας είπε αυτή είναι AI, είναι AI. Εγώ το πήρα σαν. Και εγώ, τεράστιο κομπλιμέντο. Κομπλιμέντο, ναι. Δεν πρέπει να προσβληθώ επειδή με πεις AI. Σαν να μας λες τέλειους. Γελία, ηλικίες μας. Εγώ είμαι 35, αλλά σε λίγες μέρες γίνομαι 36 και η Νίκη είναι 30. Και σε λίγες μέρες γίνομαι 31. Έχω και λίγες, σε μήνες, έτσι, άσε μας τώρα. Τον κοπελιά. Ναι, Τι, εδώ, βοήθεια, με δέρνει πάλι το Ιατόλι, έχουμε κάμερα. Είμαι Βραζιλιάνος, μένω στην Ήλια Γκράντε, στην παραλία Προβετά. Θα μας τρελάνεις. Αποκλείεται. Θα μας τρελάνεις. Και εμείς εκεί ήμασταν τις προάλλες. Δεν μπορεί να μας το είπες αυτό, δεν μπορεί να ισχύει αυτό. Ei, Cachib, você é brasileiro e você tá morando na Ilha Grande, na praia de Provetá. Tá falando sério? Agora. A gente acabou de passar uma mês. Acabou de passar uma semana lá esse ano. É tipo um mês atrás. Não é possível que você está dizendo Não é isso. possível. Não é uma possível. coincidência bem grande. Λοιπόν, από Παξούς, αν ψινόμαστε να έρθουμε, η Μέρη λέει, Παξούς, ναι, ψινόμαστε, έχουμε ακούσει πολύ καλά πράγματα για Παξούς. Και ένα παξιμάδι θα έλεγα τώρα. Παξί, ναι, έχουμε ακούσει. Είναι το νερό τέλειο, έτσι. Η Παξί. Έχω δει κάτι βιντεάκια. Είναι σίγουρα στη λίστα η Παξί. Ναι. Είναι πολύ ωραία. Η ζωή μας λέει βράδυ καλύτερα όσον αφορά τα live, γιατί τις καθημερινές και μεσημέρι τα Σουκού διαχειρίζεται ομάδες με δεκάδες χιλιάδες μέλη. Βέβαια είναι δικηγόροι και δεν ξέρει αν θα είναι και τόσο φυσιολογική στα ωράρια. Αν είναι τόσο φυσιολογική τα ωράρια δηλαδή της νύχτας. Υποπτεύομαι ζωή ότι υπάρχουν και πολλοί άλλοι πέραν των δικηγόρων που είναι νυχτοπούλια και προτιμάνε νύχτα. Αλλά όχι και πολύ αργά, έτσι. 9 η ώρα καλά είναι. Εκ των πραγμάτων, αν βρισκόμαστε σε αυτή τη μεριά του ωκεανού, δεν μπορούμε να το κάνουμε πολύ νωρίς. Γιατί όταν ξυπνάμε εμείς, ας πούμε, πες 8 η ώρα, ρε παιδί μου, είναι 2 το μεσημέρι στην Ελλάδα. Άρα εκ των πραγμάτων δεν θα μπορούμε να το κάνουμε πολύ νωρίς. Μπορούμε να το κάνουμε το δικό μας βράδυ, θα είναι το δικό του πρωί. Σωστό. 12 το βράδυ για μας. Κάποιος μας είπε πολύ συμπαθητικούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευαγγελία. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και εσύ είσαι συμπαθητική φυσικά. Όλοι συμπαθητικοί είναι μέχρι να κάνουν κάτι που δεν τους κάνει συμπαθητικούς. Μέχρι αποδείξεις του εναντίου. Έτσι, όλοι συμπαθητικοί μέχρι αποδείξεις του εναντίου. Γιατί όλοι που γεννήθηκαν, τι να κάνουν δηλαδή. Μπορείς να μου πεις αν μπορώ να διαβάσω στα σχόλια του Instagram ή αν απλώς βλέπω όλα τα άτομα που είναι μέσα τώρα. Τώρα πηγαίνουμε προς το κάτω. Αχα, και αυτό τώρα διαβάζει σχόλια ή δεν άτομα. μας γράφουν πράγματα στο Instagram. Okay. Μας γράφουν. Boa tarde, amigos. Buenas tardes. Camel Greco. Camel Greco, buenas tardes. Buenas tardes, que tal? Eu falo português, fala. Eu falo português também. Olá, tudo bem? A gente fala também. Ωραία. Από Κάριστο, Νότια Σέβεια. Γιατί μιλάνε σαν ρομπότ, λέει κάποιος. Μήπως εσύ ακούσαν ρομπότ. Εσύ μας ακούσα ρομπότ. Τα αυτιά σου είναι ρομποτικά. Σε πιάσαμε ρομποτάκι. Όπα, κάποιος βρίζει εδώ πέρα. Virginity breaker. Ei, tudo bem, caralhos? Que você está falando aqui, cara? Educação, primeiro, né? Γιατί μιλάνε σαν ρομπότ, γιατί μιλάνε σαν ρομπότ. Εντάξει, καράγιος. Παιδιά, τι γίνεται εδώ πέρα. Φίλε μου, φαίνεσαι πολύ ψυχάκιας κατά βάθος. Πες τα ρε αγλαγιός. Εγώ το ήξερα. Αλλά τώρα που βεβαιώθηκε μέσα στο TikTok. Με ξεσκέπασε. Τώρα έχουμε όλες τις αποδείξεις. Αποκαλύπτει. Περίμενα, εγώ τα αποδεικτικά στοιχεία να πάω στην αστυνομία. Την ημέρα καθηγητής μαθηματικών, τη νύχτα. Σκοτώνει γάτες στα στενά. Αλήθεια. Θα σε σκότωνα. Αλλά δεν είναι vegan. Να πως ξέρεις ότι δεν είμαι psycho. Θα με είχε καθαρίσει η Νίκη ήδη. Αν σκότωνες άλλους, συγγνώμη. Τι να κάνουμε. Να δούμε Κυριακούς. Μας έχεις πρίξει, Ραφαέλα. Δεν μπορούμε να δείξουμε Κυριακούς να μας μπλοκάρουν. Συγγνώμη, ήμουν λίγο. Δεν μας αφήνει το TikTok. Θα δείξουμε την μπλούζα σου. Αυτή να μην επιτρέπει. Τέλειο. Duolingo, κάποιος είπε Duolingo. Το Duolingo μας έχει βοηθήσει. Εγώ το έχω ψιλοκόψει, δεν ασχολούμαι πολύ με Duolingo. Πρόσεξε, θα το πάρει το TikTok σαν Κυριακούς κανονικούς. Άσε που είναι και γυμνό. Λοιπόν, η Νίκη τώρα θα βάλει μια μπλούζα που την αγόρασα στην Ρόδο, την αγοράσαμε. Λοιπόν.
Λοιπόν, είστε έτοιμοι? TikTok. Το TikTok θα μας μπλοκάρει. Ωραία, φίλε, 6pack εδώ πέρα. Αυτό είναι 8pack. Ετοιμάζει το μήνυμα, το βλέπω. Θα έρθει το μήνυμα από το TikTok. Είναι πολύ δυνατός αυτός ο χιλιακός. Εντάξει, γυμνάστηκα λίγο. Άστα. Λοιπόν, μας στέλνει χαιρετίσματα από Μυτιλήνη η Γιώτα. Γεια σου, Γιώτα. Πιθανώς να περάσουμε και φέτος πάλι από Μυτιλήνη, δεν ξέρουμε ακόμη. Ευαγγελία, βρισκόμαστε Ασουνσιόν, Παραγουάη. Σύντομα όμως θα βρισκόμαστε και στην Ευρώπη. Παραγουάη, θα γίνουμε κάτοικος Παραγουάη. Έτσι, θα γίνουμε κάτοικο. Κάτι είμαστε κάτοικοι. Αλλά είναι ένα τραγούδι. Είναι ένα τραγούδι το οποίο θα ανεβάσουμε σύντομα. Σακέλ, πόσες γλώσσες ξέρετε? 5 συν. Ας πούμε ότι τα γαλλικά δεν ξέρουμε. Τότε μιλάμε συν άλλες 2, ας πούμε. Κοίτα. Μιλάμε 5 γλώσσες. Μιλάμε. Στα γαλλικά είμαστε αρχάρια. Λοιπόν, ελληνικά μια χαρά. Αγγλικά μια χαρά. Πορτογαλικά είμαστε μια χαρά. Σούπερ. Ισπανικά επίσης. Ναι. Λίγο χειρότερα από τα πορτογαλικά. Ναι. Και μετά πάμε γαλλικά που. Είμαστε λίγο αρχάριοι στα γαλλικά. Μιλάμε, συζητάμε. Μπορούμε να πούμε ό,τι θέλουμε, ας πούμε, αλλά το χάνουμε. Λίγο. Και επίσης δεν μπορούμε να καταλάβουμε αν μιλάνε γρήγορα οι Γάλλοι. Ναι. Δηλαδή τα γαλλικά μας σίγουρα είναι πίσω, γιατί πρέπει να πάμε σε μια χώρα να τα εξασκήσουμε. Ναι. Είναι λίγο ακόμα. Περιμένουν να τα βγάλουμε από το κουτί για να μπορέσουμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε μια χώρα. Αλλά είναι κάπου εκεί. Αλλά συνεννόμαστε. Έχουμε μιλήσει με ταξιτζίδες από την IT, στο Μαϊάμι, εδώ ξέρω εγώ. Δεν έχουμε θέμα δηλαδή. Ναι, αλλά δεν είναι τέλειο. Είμαστε λίγο σπαστά. Επίσης θα ξεχνάμε τώρα, δεν μπερδεύονται. Μαθαίνουμε Ιταλικά τώρα. Τώρα μαθαίνουμε Ιταλικά. Είναι η έκτη μας γλώσσα και η Γκουαρανί, αλλά είναι λίγο έτσι και έτσι ακόμα. Άρα τα Ιταλικά θα είναι η έκτη γλώσσα. Τώρα φέτος θα γίνει αυτό. Δεν είναι πολύ δύσκολο, αφού μοιάζουν λίγο με γαλλικά, πορτογαλικά, ισπανικά και καμιά φορά αγγλικά. Τα Γκουαρανί τώρα είναι ένα νέο project που ψηλό έχει αρχίσει να ζεσταίνει το πράγμα. Είναι μια έχει πάρει φωτιά να πούμε στο TikTok το ισπανικό. Ναι. Οι άνθρωποι από την Παραγουάη είναι πάρα πολύ φιλόξενοι. Μας έχουν δεχτεί σαν να είμαστε Παραγουανοί και χαίρονται πάρα πολύ όταν κάποιος προσπαθεί να μιλήσει τη γλώσσα τους και μας ανεβάζουν, δηλαδή μας δίνουν κίνητρο να μάθουμε περισσότερα και γι' αυτό θέλουμε κιόλας και εμείς να μάθουμε και να κάνουμε μαθήματα Γκουαρανί. Βέβαια δεν υπάρχουν πάρα πολλοί καθηγητές Γκουαρανί. Ναι, έχουμε πρόβλημα με αυτό. Αλλά θα βρούμε. Ναι. Κάποιος μας ρωτάει εδώ στο TikTok σε πόσες χώρες έχουμε πάει και σε πόσες ακόμη θα πάμε. Πού να ξέρουμε σε πόσες θα πάμε. Αν πεθάνουμε σήμερα δεν θα μας πει. Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε κάπως ένα σχέδιο. Θέλω να πάω σε όλες τις χώρες. Αλλά ταυτόχρονα το σχέδιο είναι. Αλλά δεν είναι ότι δεν θέλουμε κιόλας. Θέλουμε να εξερευνήσουμε, θέλουμε να δούμε, θέλουμε να πάμε. Αλλά δεν είναι ότι θέλω να πάω να βγω από το αεροπλάνο να τραβήξω μια φωτογραφία. Yes, ωραία, ανέβηκε το κοντέρ. Γι' αυτό το πάμε λίγο λαό. Πάμε και μένουμε. Όχι τίποτα άλλο, είναι και πανάκριβο έτσι. Πας, βλέπεις κάτι 2 μέρες και φεύγεις. Αν τώρα έχεις χωρίς να έχεις άπειρα λεφτά, τι θα έκανες? Πάλι ρε παιδί μου, εγώ θέλω λίγο να το ζήσω. Θέλω να μείνω στη χώρα. Κοίτα. Εγώ μια εβδομάδα, ας πούμε, που καθόμαστε φαντάζομαι σε κάθε μέρος, πολλές φορές μου φαίνεται λίγο, πολλές φορές μου φαίνεται πολύ. Είναι με τη δουλειά πάντα παίζει. Αλλά εμείς δουλεύουμε κιόλας. Ναι. Δηλαδή, αν είχα μια εβδομάδα έτσι να κάνω απλά βόλτες, θα ήταν τέλειο. Θα το χαίρομαι τόσο πολύ. Μας ρωτάει η Δέσποινα στο YouTube αν έχουμε μόνιμη κατοικία. Δεν έχουμε μόνιμη κατοικία. Στα χαρτιά όμως, Δέσποινα, μένουμε Παραγουάη. Είμαστε κάτοικοι Παραγουάης. Αλλά όσον αφορά την μόνιμη κατοικία κυριολεκτική, δεν έχουμε. Δηλαδή τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε αλλάξει πάνω από 300. Εν τω μεταξύ, τα λέμε 4, αλλά στην πραγματικότητα εμείς από το 2020 αρχίσαμε. Ναι, στη Βραζιλία. Αλλά δεν ταξιδεύαμε κάθε. Δεν τα έχω υπολογίσει. Πρέπει να τα βάλω και αυτά λίγο στο spreadsheet. Γιατί κάναμε πάρα πολλά για εκεί. Εμείς δεν ήμασταν ομάδες, ήμασταν ταξιδιώτες. Ωραία. Δηλαδή, ζούσαμε στο Ρίο ντε Τζανέιρο, δούλευα στο σχολείο και το Βρετανικό σχολείο του Ρίο ντε Τζανέιρο και παράλληλα ταξιδεύαμε σε κάθε ευκαιρία. Τέλος πάντων, τα σουκού, διακοπές κλπ. Και μέσα σε 2 χρόνια παίζει να αλλάξουμε και 100 σπίτια εκεί πέρα, στη Βραζιλία. Παίζει. Εντάξει, πολλά λες τώρα. Θέλει λίγο ψάξιμο, αλλά κάθε σουκού μετά από ένα σημείο ήμασταν και μόνο για το σουκού σε ένα Airbnb, ας πούμε. Και αυτό συνέβαινε full και μέσα στις διακοπές αλλάζαμε σπίτι ένα 3 μέρες, ένα 1 μέρα. Ήμασταν λίγο τρελάρες από τότε. Οπότε πριν γίνουμε ομάδες, ήμασταν ήδη. Καμιά 50 σχεδόν ομάδες. Μπορεί 50 σπίτια, πρέπει να το ψάξουμε. Οπότε. Δεν έχουμε. Άρα δεν είναι από το 2022 που λέμε συνέχεια, είναι από το 2020. Ναι, πρακτικά. Απλά δεν ήμασταν ομάδες, ήμασταν στην προετοιμασία. Όταν δεν είχα διακοπές στο σχολείο, ήμασταν στο σχολείο, ήμασταν στο σπίτι, δεν φεύγαμε από εκεί, ήμασταν εγκλωβισμένοι, σκλαβωμένοι. Ναι. Δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Γεωγραφικά σκλαβωμένοι. Κάποιος μας χαιρετάει, μας στέλνει χαιρετίσματα από Καλαμάτα, ο Άγγελος. Γνώμη και παραλία Κατερίνης, λέει ο Διονύσης. Μας αρέσει πάρα πολύ η τέλεια περατσάδα. Το βράδυ η περατσάδα. Θα έρθουμε και φέτος. Ναι, εννοείται. Δεν μπορούμε να λείψουμε γιατί είναι και το χωριό της Νίκης εκεί πέρα κοντά. Και σε πόσες χώρες έχουμε πάει? Ναι, πόσες είναι 20. Καμιά 20διαριά, κάτι τέτοιο. 21, 22 πρέπει να είναι τώρα συνολικά. 23. Όχι, μας βάλαν γυαλιά, μας φόρεσαν γυαλιά. Αλήθεια το είδα. Να ξαναβάλετε. Λοιπόν, αλλά έχουμε πάει σε καμιά 22-23, αλλά πρακτικά για να έχουμε ζήσει και να έχουμε εργαστεί, να μείνουμε δηλαδή, πες τουλάχιστον 1 μήνα, ας πούμε.
Τα δικά μου πού είναι? Πάλι δεν το είδα. Πλάκα. Εδώ στο TikTok είναι, ρε παιδί μου. Μα εγώ κοιτούσα. Μάλλον δεν φοράς το γυαλιά σου, για αυτό το δεις. Λοιπόν, όσον αφορά τις χώρες, εμείς μετράμε τις χώρες που έχουμε ζήσει και έχουμε εργαστεί. Ζει πολύ καπέλο τώρα. Τώρα το είδα. Είναι γύρω στις 12 χώρες όπου έχουμε μείνει, ας πούμε. Δηλαδή, σου λέω τουλάχιστον ένα μήνα και να έχουμε αλλάξει μερικές πόλεις να έχουμε ζήσει. Γενικά, όσο μήνα. Σε κάποιες έχουμε γυρίσει και έχουμε ξαναγυρίσει και έχουμε μείνει πολύ. Ας πούμε, μέχρι τώρα κάπου είχαμε και μια λίστα έτσι. Μπορούμε να τη διαβάσουμε κάποια στιγμή. Βραζιλία παίζει να έχουμε μείνει συνολικά 3 χρόνια. Είναι σε αυτό το κινητό. Η Βραζιλία πρέπει να έχουμε μια τριετία, πρέπει να έχουμε κλείσει. Η Κολομβία καμιά διετία, 2,5 χρόνια. Όχι, του μάτσου. Όχι. Η Κολομβία είναι πιο λίγο. Βραζιλία είχαμε 2 χρόνια εδώ και μετά κλείσαμε κάνα χρόνο εξτρά. Κολομβία λίγο κάτω από ένα χρόνο πρέπει να είναι. Ναι. Λίγο κάτω από ένα χρόνο, μετά Παραγουάη ξαναρχόμαστε συνέχεια. Δηλαδή σε κάθε χώρα που πηγαίνουμε, δεν είναι ότι είμαστε και λίγο περαστικοί, όσο επιτοπλίστων ψιλομένουμε. Θέλω να σου πω την αλήθεια τώρα. Θέλω να κάνουμε κάτι πιο γρήγορο. Από τη μία θέλω να αλλάσουμε διαμονή πιο αργά, γιατί είναι πολύ γρήγορο. Από την άλλη θέλω να αλλάζω χώρες πιο γρήγορα. Άρα δεν ξέρω πώς θα ρυθμιστεί αυτό, αλλά. Άμα πάμε προς Ασία, νομίζω ότι θα έχουμε πολλές επιλογές, γιατί σε αναγκάζουν κιόλας. Η βίζα είναι μόνο ένα μήνα, άρα θα φύγουμε αναγκαστικά, θα πηγαίνουμε πιο. Ξέρεις τώρα. Αυτό που έλεγα τώρα. Εδώ πέρα έχουμε μια ερώτηση σχετικά με τη Φλωριανόπολη στη Βραζιλία, αν ήταν ωραία στο TikTok. Εμείς είμαστε λίγο άτυχοι, γιατί πήγαμε στο κέντρο και ήμασταν κολλημένοι στην κίνηση. Δεν είχαμε τόσο ωραία εμπειρία, αλλά τις τελευταίες 2 μέρες, 3 που φύγαμε εκτός, ήταν πάρα πολύ όμορφη. Το νότιο κομμάτι της Φλωρίπα, έτσι. Κοίταξε. Η προσωπική μας εμπειρία δεν ήταν τέλεια στη Φλωρίπα, αλλά σίγουρα είναι πανέμορφο νησί. Δηλαδή με τον drone και όλα που το κοιτάξαμε, έχει πυκνή βλάστηση είναι. Δεν μας άρεσε. Δεν μας έκανε τόσο κλικ εμάς. Και το μπαλνεάριο μου άρεσε επίσης. Το μπαλνεάριο Καμπορίου μας άρεσε πιο πολύ από τη Φλωριανόπολη, να πούμε. Αλλά νομίζω ότι πραγματικά δεν ισχύει ότι δεν είναι ωραίο μέρος. Είναι πολύ ωραίο μέρος. Απλά εμείς κάναμε ένα στρατηγικό λάθος. Πραγματικά ήταν λάθος το μέρος. Να πούμε ότι δεν μας αρέσει γενικότερα πάρα πολύ η Νότια Βραζιλία σε σχέση με την νοτιοανατολική και τη βορειοανατολική Βραζιλία. Μας αρέσει σίγουρα παραπάνω εκεί. Και οι άνθρωποι είναι λίγο πιο ζεστοί, πιο έτσι έξω καρδιά κλπ. Φλωρίπα μας φάνηκε λίγο ευρωπαϊκό το στυλ. Θυμίζει λίγο Αργεντινή, Ουρουγουάη, Ευρώπη. Είναι λίγο πιο από μακρύ άνθρωποι. Δεν είναι πολύ έτσι Λατίνοι, ας πούμε, με την έννοια που εμείς το βλέπουμε. Πας εκεί και περιμένεις να είναι όλοι ζεστοί και είναι εντάξει, σαν να είσαι στην Ευρώπη κάπου και να είναι όλοι. Πας να πλησιάσεις κάποιον και είναι λίγο περίεργο. Έχω δώσει. Με τα λεπτά, ναι. Για να πας στη Βραζιλία είναι επικίνδυνη σαν χώρα. Υπάρχουν πόλεις που μπορείς να πας ως τουρίστας. Αρχικά, ναι, μπορείς να πας σχεδόν παντού ως τουρίστας στη Βραζιλία, γίνεται χαμός. Έχει πάρα πολλά τουριστικά μέρη. Είναι πολύ ασφαλή αυτά τα μέρη και δεν έχεις τίποτα να φοβηθείς. Ας πούμε, με την πόρτα ανοιχτή κοιμόμασταν σε πολλά από αυτά τα μέρη. Είναι καμία σχέση που θα ακούσεις με αυτά που συμβαίνουν στο Ρίο ντε Τζανέιρο ή στο Σάο Πάολο καμιά φορά που. Σε κάθε μεγάλη πόλη υπάρχει το πρόβλημα της εγκληματικότητας. Μπορεί να σε κλέψουν να σου κλέψουν το κινητό, ας πούμε, αλλά γενικά, αν προσέχεις, δεν έχεις ένα θέμα. Ιδίως αν πας σε κάποια τουριστικά μέρη που υπάρχουν αμέτρητα παρεμπιπτόντως, εκεί πραγματικά κοιμάσαι με την πόρτα ανοιχτή. Δεν έχεις κανένα θέμα. Δηλαδή, η εγκληματικότητα είναι κάτι που έχουν δει μόνο στην τηλεόραση. Γιατί αυτοί τα βλέπουν και γελάνε. Οι άλλοι λένε η Βραζιλία είναι επικίνδυνη. Και οι άλλοι είναι. Ας πούμε, ναι, έχω αφήσει την πόρτα μου ανοιχτή και φεύγω. Δεν έχω κανένα θέμα. Οπότε εξαρτάται πολύ από το μέρος. Μεγάλες πόλεις πιο επικίνδυνες. Γιατί έχεις φαβέλα, μέσα σε πόλη, φτώχεια, εγκληματικότητα, ανισότητα, χρήση ουσιών, διακίνηση και ιστορία. Εκεί αρχίζει να αυξάνει το πρόβλημα της εγκληματικότητας και φυσικά έχουν και όπλο. Σταματάνε με το μηχανάκι, σου λένε φέρε το κινητό σου. Και το δίνεις. Και φεύγει. Αυτό, σε κλέψανε. Το δεύτερο κινητό σου. Έχουν ένα κόλπο στη Βραζιλία, κρύβουν ένα καλό εδώ και έχουν ένα δεύτερο, ένα ψιλομάπα για να τους κλέψουν και βγάζουν αυτό και λένε πάρ' και τους δίνουν αυτό και φεύγουν. Είναι καλό κολπάκι. Όσον αφορά μια άλλη ερώτηση που θυμάμαι ότι υπήρχε κάτι για την Παραγουάη. Ναι, Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης μας ρωτάει τι ώρα είναι στην Παραγουάη. Η ώρα είναι περίπου 5 παρατέταρτο. Είμαστε 6 ώρες πίσω από την Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Ενώ μετά τον Οκτώβριο θα ήταν 5 ώρες η διαφορά, γιατί αλλάζει. Δεν θα ξανακάνουμε Σάββατο αυτό το live. Δεν ξέρω, δεν πήραμε πολλές απαντήσεις σχετικά με το πότε αξίζει να το κάνουμε. Έτσι, γιατί εμείς ίσως μέσα στην εβδομάδα. Και πείτε εσείς που ξέρετε από social media, γιατί εμείς είμαστε άσχετοι, πώς οι creators παίρνουν τα περισσότερα views, likes και γενικότερα είναι πιο επιτυχημένοι. Εσείς πότε μπαίνετε περισσότερο σε live, από ποιες ώρες και μέρες μπαίνετε περισσότερο, οποιαδήποτε ώρα να πάτε? Είστε πρωινά πουλιά ή είστε νυχτερινές κουβάγιες? Ωραία. Και εδώ πέρα η ερώτηση πάλι σχετικά με το πόσο ετών είμαστε και 30 και 35, 30 και 36, 31 και 36. 30 και 35 ετών δεν θα πω. Τι είναι εδώ πέρα, παιδιά, μας στο TikTok. Μας έδειξε ένα Transformer. Δεν θα πω ποιος είναι 30 και ποιος χώρα, θα την πούμε. Βρισκόμαστε. Εγώ είμαι 35, αλλά μικρό δείχνω.
Και εγώ είμαι 30, αλλά μεγαλοδίχτυα. Βρισκόμαστε στην Παραγουάη αυτή τη στιγμή. Βραζίου. Θα ξανάρθουμε. Δεν είναι έτοιμη να κάνει παιδί. Η άλλη να κάνει παιδί. Ποια? Εμένα λέει. Δεν ξέρω, μπορεί να μιλάει για κάποια φίλη του. Xanthi Brother Facebook. Xanthi Brother Facebook. Από Βόλο. Ωραία, σου χωρέσανε πράγματα. Ωραία, παιδιά, τώρα ήρθε η ώρα να ανακαλύψουμε. Ναι. Από Αθήνα, από άλλα μέρη. How many languages do you speak? We speak 5 languages and learning the 6th one at the moment. No, parliamo italiano. Parliamo un po' di italiano anche. 6 languages. Sì. 6 lingue. Sei lingue. Noi parliamo 6 lingue. Μα σκόρασε το πεποίθηση. Ακόμα και πεις κάτι λάθος. Ma l'italiano molto poco. Μιλάμε πολύ Ιταλικά. Έχετε σκεφτεί να αφήσετε αυτό που κάνετε και να μείνετε μόνιμα Αθήνα? Drum roll. Εσύ έχεις σκεφτεί να μείνεις μόνο στην τουαλέτα του σπιτιού σου? Γιατί να χρησιμοποιήσεις το σαλόνι και την κουζίνα? Ναι, αυτό ήταν κάπως σαν απάντηση, αλλά θα το απαντήσω. Ουσιαστικά να κάνει ένα παραλληλισμό ότι όχι, δεν θέλουμε. Δεν θέλουμε γιατί είναι περιοριστικό. Ουσιαστικά είναι σαν να μας περιοριστούμε. Γιατί να περιοριστούμε, αφού τώρα μπορούμε να είμαστε η Αθήνα, μπορούμε να είμαστε η Βραζιλία, γιατί να πάμε μόνο Αθήνα? Πάντως, πριν αποφασίσουμε να γίνουμε ομάδες και λοιπά, και ήμουν στην Αγγλία και ήμασταν στην Αγγλία και σκεφτόμασταν, μία ιδέα ήταν να πάμε να μείνουμε Χανιά μόνιμα. Και δεν νομίζω ότι θα έμενα Αθήνα μόνιμα με τόσο υψηλή πιθανότητα όσο Χανιά. Αθήνα με τίποτα δεν θα έμενα, για κανένα απολύτως λόγο. Κρήτη νομίζω. Γενικότερα σε καμία μεγάλη πόλη. Ένα σημείο τόσο μεγάλη πόλη. Χανιά, προάστια Χανιών. Πάει και έρχεται. Δεν είμαστε πολύ για την κίνηση. Δεν είμαστε πολύ. Η Ηράκλειο ήδη μας πέφτει λίγο μεγάλο. Οπότε. Είναι χρήσιμες και μεγάλες πόλεις. Ναι, φυσικά. Ερχόμαστε στην πόλη, κάνουμε πράγματα, κάνουμε το ένα, κάνουμε το άλλο, αλλά δεν είναι για πολύ. Χαιρετίσματα από Αθήνα, Ευρώπη θα πηγαίνατε, ρωτάει ο Φώτης στο YouTube. Ναι, και μάλιστα θα βρισκόμαστε Ευρώπη πολύ σύντομα. Ερχόμαστε δηλαδή, μην μας λέτε τώρα που καθόμαστε εδώ, σιγά σιγά ετοιμαζόμαστε και θα έρθουμε και θα περάσουμε και κάνα διμηνάκι η Ευρώπη. Θα είμαστε εκεί για το καλοκαίρι της Ευρώπης, γιατί εδώ έπιασε χειμώνας και έχουμε παγώσει. Έχει πολλά έξοδα νομαδισμός. Μπορεί να έχει όσα έξοδα έχει και ο μη νομαδισμός. Δημήτρη, όσον αφορά τα έξοδα, μπορούμε να σου πούμε ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι το κάνουν με 0 ευρώ. Και άκουσες πολύ καλά, 0. Δηλαδή, ο άνθρωπος πάει μέσω worldpackers.com, κλείνει ραντεβού, πάει σε ένα μέρος να μείνει και εργάζεται εκεί πέρα ως εθελοντής για 3-4 ώρες την ημέρα. Αυτό του δίνουν σπίτι και φαγητό και του δίνει τέλος πάντων την εξασφάλιση αυτή. Και μετά παράλληλα μπορεί να κάνει κάποια δουλειά online, να πουλάει κάνα μπιχλιμπίδι, κάνα κόσμημα, να κάνει μια δουλειά. Εντάξει, αυτό βέβαια είναι χρήματα. Ναι, η δουλειά για χρήματα. Ναι, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Από τη στιγμή που έχεις εξασφαλίσει τη διαμονή σου και το φαγητό σου, δεν είναι απαραίτητο. Αυτά είναι τα εξτρά. Άμα θέλει να πίνει κάτι, να καπνίσει, δεν ξέρω κάτι άλλο, ναι. Οπότε υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να το κάνουν με 0, υπάρχουν άλλοι που το κάνουν με 500 με 1000, άλλοι που το κάνουν με. Πολύ χοντρικά μπορούμε να πούμε. Όσο ξοδεύει κάποιο που δεν είναι ομάς, μπορεί να ξοδεύει κάποιο που είναι ομάς. Δεν έχει να κάνει. Μπορείς με τα λεφτά που ξοδεύεις τώρα στην Ελλάδα να ζήσεις σαν βασιλιάς στο Μπαγκλαντές. Οπότε, αν το λάβουμε αυτό, ή και με λιγότερα. Οπότε, αν λάβεις αυτό υπόψη, από τη στιγμή που μπορείς να εργαστείς διαδικτυακά, μπορείς με πολύ πολύ λίγα χρήματα να είσαι κάπου άνετος. Τις προάλλες μιλήσαμε με έναν άνθρωπο ο οποίος ξοδεύει 500 ευρώ το μήνα και είναι στην Αστυνομία μόνιμα. Χωρίς να δουλεύει. Ξοδεύει 500 το μήνα και είναι nomad, δεν είναι digital nomad όμως. Είπατε λέει Κρήτη πόσο θα ήθελα να ταξιδέψω στην Κρήτη κάποια στιγμή, δεν έχω πάει ποτέ δυστυχώς. Ο Παναγιώτης. Καλαματιανός. Πολύ ωραία είναι η Κρήτη και εμάς μας αρέσει πάρα πολύ η Κρήτη. Έχει πάρα πολύ όμορφα μέρη. Ναι, και πηγαίνουμε και ξαναπηγαίνουμε. Εντάξει. Ναι, εδώ η Αναστασία μας είπε: πείτε γεια Αναστασία. Γεια σου Αναστασία! Στο Instagram. Λοιπόν, εδώ πέρα πιο πάνω μας ρωτάει και εύλογο το ερώτημα η Λίλιαν. Αν δεν έχεις παιδιά, είναι εύκολο. Τα παιδιά θέλουν σταθερότητα. Πώς θα γίνει με σχολεία κλπ. Αλλιώς, ναι, ταξίδια μονίμως, αν γίνεται. Κοίταξε, Λίλιαν, να πούμε αρχικά ότι δεν είναι πολύ γνωστό, αλλά υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι που ταξιδεύουν με τα παιδιά τους. Το πρόβλημα είναι ότι στην Ελλάδα είναι παράνομο το homeschooling, ενώ στην Αμερική, για παράδειγμα, τα τελευταία 40 χρόνια είναι νόμιμο. Έτσι, εσύ μπορείς να επιλέξεις τα παιδιά σου να φοιτήσουν σε ένα σχολείο διαδικτυακά ή κατοίκων, να τους διδάξεις εσύ κλπ. Και να δώσουν τις εξετάσεις μετά κανονικά. Αυτό συμβαίνει, είναι νόμιμο. Στην Ελλάδα όμως είναι παράνομο, δεν σου επιτρέπουν να το κάνεις αυτό. Αν θέλεις να το κάνεις, πρέπει να μετακομίσεις σε μια χώρα που είναι νόμιμο και μετά να αρχίσεις να ταξιδεύεις και μετά μπορείς να το κάνεις. Σταθερότητα υπάρχει και με τα ταξίδια. Υπάρχουν σταθερά ταξίδια. Ναι, να πούμε ότι υπάρχει η σταθερότητα αυτού του τρόπου ζωής. Είναι ότι μπορείς να πας σε ένα μέρος, να κάτσεις λίγο παραπάνω, να το γνωρίσεις, να το εξερευνήσεις κλπ. Αλλά ομολογουμένως η σταθερότητα ενός τρόπου ζωής όπου θα μπει το παιδί στο σχολείο και θα είναι για 6 χρόνια
στον ίδιο χώρο, με τα κάγκελα απ' έξω, αυτά με τα να βλέπει το ίδιο ντουβάρι και τον ίδιο τοίχο. Και να τρώει bullying συνέχεια στο σχολείο. Αυτή δεν τη θέλουμε τη σταθερότητα. Θεωρούμε πολύ πιο υγιές να μπορεί ένα παιδί να δει μια κουλτούρα, να δει μια άλλη κουλτούρα, να δει μια φύση, να κολυμπήσει, να πιάσει το χώμα με τα χέρια του και να παίξει και να μάθει πράγματα κατά τη διάρκεια στην πορεία. Δηλαδή, για παράδειγμα, στην Ολλανδία που είδαμε κάποια μέρη και πάρκα πολύ ωραία εκεί και με ζωάκια και λοιπά, τα παιδιά να ασχοληθούν να κάνουν. Αυτό μου θυμίζει κάτι πολύ πιο ανθρώπινο και πολύ πιο ρεαλιστικό, να έχεις μια επαφή με τη φύση, από το να είσαι μέσα στα ντουβάρια και να είσαι μόνιμα εκεί. Έχουμε μάθει μόνο ότι μαθαίνουμε μέσω των δασκάλων, μέσω της κοινωνικοποίησης με άλλα παιδιά κτλ. Αλλά μπορείς να μάθεις ταξιδεύοντας. Είναι τα καλύτερα μαθήματα που έχουμε πάρει είναι μέσω των ταξιδιών μας. Και υπάρχουν πολλές οικογένειες επίσης που παρακολουθούμε κιόλας στο Instagram κτλ. Που πώς θα άρουν βιντεάκια από τα παιδιά τους που είναι homeschooled. Εγώ έχω διδάξει παιδιά που είναι homeschooled κανονικότατα. Έτσι. Το πρόβλημα είναι ότι είναι πιο ακριβό. Δηλαδή, συνήθως αυτές οι οικογένειες είναι πολύ εύπορες και έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν για να αναλάβει ένας δάσκαλος, ένας καθηγητής, το παιδί τους πιο εύκολα. Οι περισσότεροι άνθρωποι, η αλήθεια είναι ότι τα παιδιά τους πηγαίνουν στο σχολείο όχι από επιλογή. Είναι αναγκαστικό. Πρέπει να πας εσύ στη δουλειά και το παιδί σου πρέπει κάπου να μείνει. Γιατί δεν μπορείς ενώ λείπεις εσύ στη δουλειά. Οπότε, καμιά φορά ερχόμαστε και λέμε: ξέρεις τι, αυτό είναι το φυσιολογικό, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι μονόδρομος. Είναι μονόδρομος. Αν είχες εσύ τη δυνατότητα να πληρώσεις ώστε το παιδί σου να είναι με τους καλύτερους καθηγητές του κόσμου, θα προτιμούσες να πάει το παιδί σου στο σχολείο της γειτονιάς για να έχει σταθερότητα και να κοινωνικοποιηθεί. Δηλαδή, ναι, και να κοινωνικοποιηθεί σε ένα χώρο που μπαίνει κάποιος και λέει: κάτσε κάτω, ήσυχα εσύ, μην μιλάς, σειρά σου. Σελίδα 32. Δηλαδή, αυτό το πράγμα εγώ προσωπικά το θεωρώ μια σταθερότητα που σκοτώνει τη σκέψη. Γιατί πιστεύω ότι η σκέψη πηγάζει από τη μη σταθερότητα. Οι άνθρωποι είμαστε φτιαγμένοι για να λύνουμε προβλήματα. Πάρε το σώμα. Με το που γίνει σταθερά το σώμα στάσιμο σε ένα σημείο, καταρρέει όλο το σύστημα. Το σώμα σου είναι φτιαγμένο για να κινείται. Το μυαλό σου είναι φτιαγμένο για να λύνει προβλήματα. Άμα λύσω τα προβλήματα αυτά, του να προσαρμοστώ σε ένα νέο μέρος, να καταλάβω πώς λειτουργεί αυτό, να πάω από το βουνό στη φύση, να πάω από το βουνό στη θάλασσα και από τη θάλασσα στην πόλη, εγώ πλέον είναι όλα το ίδιο. Είναι ρουτίνα. Ένας κύκλος καθημερινός. Αργός θάνατος ή και γρήγορος θα μπορούσε κανείς να πει, γιατί μπορείς μέσα μία εβδομάδα να δεις τον άνθρωπο ο οποίος είναι έξω και είναι από εδώ και από εκεί. Πάρε ένα ζώο. Πάρε ένα ζώο απ' έξω. Θυμάσαι τη Λούση που την βγάλαμε μετά από καιρό έξω και δεν ήθελε να βγει, την τρομαγμένη. Αυτό παθαίνει και ο άνθρωπος. Στην αρχή, άμα το δεις το ζώο αυτό πώς κάνει, άμα το βγάλεις απ' έξω και το βάλεις μέσα, θα καταλάβεις. Στο κλουβί, για παράδειγμα. Έτσι, μπορεί να είναι ένα πολύ μεγάλο κλουβί. Οπότε, εμείς δεν είμαστε υπέρ αυτής της σταθερότητας και αυτού του μοντέλου και βλέπουμε ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι καταφέρνουν να απελευθερωθούν από αυτό. Και αυτό θα δημιουργήσει μια νέα γενιά ανθρώπων οι οποίοι βλέπουν τον κόσμο με πολύ διαφορετική ματιά. Γιατί ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μεγαλώσει σε πολλές χώρες, έχει αυτά τα ερεθίσματα, αντιλαμβάνεται πώς μπορεί να χρησιμοποιήσει διαφορετικά τεχνάσματα, αν θέλεις, κόλπα, τράπεζες, ταυτότητες, διαβατήρια, γλώσσες, όλα αυτά τα πράγματα δημιουργούν ένα πλέγμα το οποίο σου επιτρέπουν να υποστηριχθείς. Αν πάρουμε το τεχνικό κομμάτι, από πού βγάζω λεφτά, πού τα εξοδεύω, πού πληρώνω φόρους, όλα αυτά τα βασικά, και μετά πιο πάνω χτίσουμε στο ποιος είμαι εγώ, με τι ασχολούμαι. Ασχολούμαι με τέχνες, μου αρέσουν οι επιστήμες, πώς είμαι εγώ στις διαπροσωπικές μου σχέσεις. Όλα αυτά καλλιεργούνται σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό όταν είσαι εκτός ενός πλαισίου σταθερού και ομαλού στο σχολείο της γειτονιάς μου. Σε κάνουν να πιστεύεις ότι είσαι χαζός καταρχάς στο σχολείο σου. Λέμε καλά, αυτό το κάναμε πέρυσι, δεν το θυμάσαι. Γενικότερα δεν υπάρχει, κατά τη γνώμη μου, μεγάλη πρόοδος στο σχολείο μέσα στην Βάρδια. Τέλος πάντων, εδώ λέει η Μαριλένα, έχετε σκεφτεί να αφήσετε αυτό που κάνετε και να μείνετε μόνιμα Αθήνα? Αυτό το απαντήσαμε. Συγγνώμη, σας έχετε τύχει ποτέ να φοραστείτε τα ταξίδια και να πείτε ας κάνουμε ένα διάλειμμα? Ναι. Στο Μαϊάμι εγώ το έπαθα λίγο, αλλά ήταν μόνο για μία-δύο μέρες. Ναι, μας έχει τύχει. Ήμουν άρρωστη, με πυρετό και μας βασανίσαν τόσο πολύ με την Αβιάνκα που ήμουν Κωνσταντίνα. Δεν θέλω ποτέ ξανά να ταξιδέψω. Δεν θέλω να πάρω ένα πλάνο. Αλλά δεν το εννοούσα, δηλαδή ήξερα μέσα μου ότι τη λέω χαζομάρες. Αλλά αυτό το είπα. Έχουμε κουραστεί σίγουρα. Παιδιά, είναι ένα άλλο. Ήμασταν στην Κολομβία και ήμασταν. Εν τω μεταξύ, είχαμε κάνει επέκταση για να μείνουμε εξάμηνο αντί για τρίμηνο που είναι η αρχική τουριστική βίζα. Και λέμε, Νίκη, έχουν μείνει 21 μέρες. Δεν έχουμε πάει Κάλι, δεν έχουμε πάει Αρμένια, δεν έχουμε πάει Περέιρα, δεν έχουμε πάει Σολοδαμέρη. Αυτό είναι αντίθετο πρόβλημα αυτό που λέει η κοπέλα. Και λέμε, περίμενε, θα το εξηγήσω όμως. Πώς ξέρετε αυτό το πρόβλημα. Και λέω, Νίκη, λοιπόν, τι θα κάνουμε, έχω μια ιδέα. Όταν λέω Κωνσταντίνος, έχω μια ιδέα, ετοιμάζω να πατήσεις. Μένουν 21 μέρες και έχουμε να πάμε σε 18 μέρη. Προλαβαίνουμε. Το έχουμε.
Το έχουμε. Και το κάναμε. Το κάναμε. Ωραία. Πρώτη μέρα. Βγαίνουμε, παίρνουμε το λεωφορείο. Αρμένια. Μπαίνουμε Δεύτερη, Μοντερία. Τρίτη. Καουκάσια. Αρμενία. Περέιρα, Κάλι. Η Μπαγκέ. Μπογοτά. Ήταν ό,τι να είναι, παιδιά, πραγματικά. Λέω μετά από ένα σημείο είχα χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Λέω δεν αντέχω άλλο. Μα το χειρότερο είναι ότι πρέπει να βάζει συνέχεια τα πράγματα. Δεν μπορεί να προσπαθείτε να μην ανοίξει. Να πάρει μόνο ένα ρούχο και δεν γίνεται και τελικά να βγάζει μερικά και όλα. Και να πούμε ότι έχουμε βελτιωθεί σε αυτό. Δηλαδή, έχουμε κάνει τη βαλίτσα μα, φίλε, 600 φορές τα τελευταία χρόνια. Μετά από ένα σημείο είναι αυτόματο. Λέω, αν δεν πρέπει να ετοιμαστούμε. Αυτόματο, πρέπει να πετάξουμε μερικά πράγματα. Ξεκάθαρα. Κουβαλάμε και τόσο λάπτο. Αλλά θέλω να πω ότι ναι, είναι σιχαμερό να πρέπει να μετακινηθεί τόσο συχνά. Δεν παλεύεται. Και εμείς βρήκαμε μια, ας πούμε, ισορροπία στη βδομάδα. Στη βδομάδα πάνω, άμα δεν έχεις πολλή δουλειά, όλα αυτά παίζουν και με τη δουλειά. Άμα έχεις μια εβδομάδα full δουλειά, ήμασταν στο Ρίο φέτος, δεν είδα τίποτα. Η Νίκη μου λέει: πάω παραλία. Πάνε τουλάχιστον ένας από τους δυο μας να δει την Κόπακαμπάνα. Γιατί εγώ δεν πρόκειται να τη δω αυτή την περίοδο. Δεν γινόταν. Τέλος πάντων. Αυτό είναι ένα άλλο πρόβλημα που δεν έχουμε συζητήσει. Ναι, ότι πολλή δουλειά σου στερεί το μέρος. Φαντάσου ότι είσαι νόμad κτλ. Αλλά τυχαίνει αυτή τη βδομάδα να έχει πολλή δουλειά. Ναι. Και να έχει πάει σε ένα πολύ ξεχωριστό μέρο και όντως να μην προλάβει καθόλου να το δει. Νιώθει ένα συνέστημα ότι κάτσε ρε φίλε, εγώ ήρθα για μια φορά να δω αυτό το μέρο και δεν θα το δω γιατί δουλεύω. Έτσι πάει. Έτσι αυτή τη βδομάδα να έχει δουλειά. Στο μέλλον είναι τουλάχιστον βγαίνει το βράδυ μια βολτούλα, να έχει μια ιδέα, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων, εγώ λέω: έχουμε πολλές ερωτήσεις ακόμα. Λέω να ξανακάνουμε live αύριο. Γιατί έχουμε και. Να πάμε γυμναστήριο τώρα σε λίγο. Ναι, όντως θέλω να πάμε να λίγο ζεστά. Άρα θα σας κλείσουμε και λες να το ξανακάνουμε αύριο. Τι λέτε εσείς, παιδιά, τι ώρα λέτε να βγούμε αύριο? Τέτοια ώρα, παραπλήσια ώρα είναι καλά. Νομίζω μας βολεύει αύριο να βγούμε ξανά τέτοια ώρα. Να απαντήσουμε τις υπόλοιπες ερωτήσεις, όχι τίποτα άλλο. Έχει τις υπόλοιπες τις καινούργιες. Αυτές χάθηκαν. Πόσες ώρες δουλεύεις τη μέρα? Άστο. Βάλια, καλύτερα να μην το πούμε γιατί θα απελπιστείς. Αλλά τώρα είναι καλύτερα. Τώρα είναι καλύτερα. Ναι. Ας πούμε. Από το πρωί στο βράδυ. Θα σου βγάλω ένα μέσο όρο ότι είναι, ας πούμε, γιατί να βάλουμε και τις περιόδους που είναι πιο χαλαρά, 60 ώρες την εβδομάδα. Να το πούμε έτσι. Τώρα βγάλεις μέσο όρο μου. Ναι, πολύ γρήγορα. Τέλος πάντων, παιδιά, σας χαιρετούμε. Καλό βράδυ, να περνάτε τέλεια και τα λέμε αύριο. Ναι, καλή συνέχεια, παιδιά. Γεια σας. Γεια. Τσάου, όπου κι αν είστε. Και στο YouTube η απάντηση για το MMA είναι ότι δεν έχουμε κάνει. Έχω κάνει Muay Thai όμως. MMA, κάναμε ένα μάθημα. Κάναμε μόνο ένα μάθημα MMA. Ωραία. Τσάου, παιδιά, καλή συνέχεια. Γεια! Πώς το κλείνουμε, φίλε? Όπου την πατήσαμε. End stream. Γεια!